Οι άνθρωποι πιστεύουν ότι η κόλαση είναι γεμάτη εγκληματίες, αλλά αυτό που η πλειοψηφία δεν ξέρει είναι ότι θα μπορούσε να είναι γεμάτη άτομα που πίστευαν ότι ήταν ασφαλείς. Υπάρχουν 7 τύποι ατόμων που ο Θεός, λόγω της δικής του φύσης και δικαιοσύνης, δεν μπορεί να σώσει. Ναι, ακούσατε σωστά. Δεν μπορεί. Είναι μια θεολογική αδυναμία. Από τους Φαρισαίους του 1ου αιώνα έως τους σύγχρονους ηγέτες που σκληρύνουν τη συνείδησή τους, θα αποκαλύψουμε τη βάναυση αλήθεια. Κρατήστε τα μάτια σας ανοιχτά, γιατί η γραμμή μεταξύ σωτηρίας και καταδίκης είναι πιο λεπτή από μια ανθρώπινη τρίχα. Το σημείο μη επιστροφής πνευματικής. Τρέχει το έτος 28 μετά το Χριστό. Ο ήλιος του μεσημεριού χτυπάει αμήλικτα στις σκονισμένες λόφους της Γαλιλαίας. Ο αέρας είναι φορτωμένος με εκείνη τη στατική ηλεκτρισμό που προηγείται μιας καταιγίδας, αλλά αυτή η καταιγίδα δεν είναι κλιματική, είναι κοινωνική. Ο Ιησούς της Ναζαρέτ μόλις πέτυχε κάτι που αμφισβητεί όλη την ιατρική επιστήμη της αρχαιότητας και σπάει τα σχήματα της πραγματικότητας. Υπήρχε ένας άνδρας εκεί, ένα ανθρώπινο όν παγιδευμένο σε μια διπλή φυλακή, τυφλός και βουβός, και για να το κάνει χειρότερο, βασανιζόμενος από μια σκοτεινή οντότητα. Ο κόσμος του ήταν σιωπή και σκοτάδι, και σε μια στιγμή ο Ιησούς σπάει αυτές τις αλυσίδες. Ο άνδρας μιλάει. Ο άνδρας βλέπει. Το πλήθος εκρήγνεται. Φαντάσου τον θόρυβο, το χάος, τη συλλογική εφορία. Οι άνθρωποι αρχίζουν να ψιθυρίζουν το απαγορευμένο, αυτό που οι ηγέτες φοβούνται περισσότερο από οτιδήποτε. Δεν θα είναι αυτός ο Υιός του Δαβίδ. Είναι το είδος της στιγμής που ρίχνει κυβερνήσεις και αλλάζει θρησκείες. Αλλά εδώ είναι το θέμα. Στις σκιές, μακριά από τον εορτασμό, υπάρχει μια ομάδα ανδρών που δεν χαμογελούν. Φορούν μακριές τόνους, τελετουργικές κρόσες άψογες και βλέμματα πάγου. Είναι οι Φαρισαίοι, η θρησκευτική ελίτ, οι φύλακες του status quo. Και έχουν ένα σοβαρό πρόβλημα, ένα καταστροφικό πρόβλημα δημοσίων σχέσεων. Δεν μπορούν να αρνηθούν το θαύμα. Ο άνδρας που πριν σκόνταφτε στους τοίχους τώρα περιγράφει το χρώμα του ουρανού. Τα στοιχεία είναι φυσικά, απτά και αναμφισβήτητα. Έτσι βρίσκονται σε ένα σταυροδρόμι. Έχουν 2 επιλογές. Να αποδεχτούν ότι αυτός ο ξυλουργός της Ναζαρέτ προέρχεται από τον Θεό και να χάσουν την εξουσία τους, ή να βρουν μια εναλλακτική εξήγηση όσο στριμμένη κι αν είναι. Και επιλέγουν την πυρηνική επιλογή. Κάνουν κάτι πολύ χειρότερο από απλώς να αμφισβητούν. Κοιτούν στο πρόσωπο της καθαρής καλοσύνης, κοιτούν μια πράξη απελευθέρωσης και θεραπείας και λένε «Αυτό είναι έργο του διαβόλου». Αποδίδουν το σαφές, φωτεινό και ζωοποιό έργο του Αγίου Πνεύματος στον πρίγκιπα των σκουπιδιών, τον Βεελζεβούλ. Σε αυτή ακριβώς τη στιγμή η ατμόσφαιρα αλλάζει. Ο Ιησούς σταματά να είναι ο ευγενικός δάσκαλος και γίνεται ο αιώνιος δικαστής. Απελευθερώνει μια ποινή που έχει κάνει τους πιστούς να τρέμουν στα κρεβάτια τους για 2 χιλιετίες. Βρίσκεται στο Ματθαίο κεφάλαιο 12, εδάφια 31 και 32. Λέει ξεκάθαρα, χωρίς δισταγμό, κάθε αμαρτία και βλασφημία θα συγχωρεθεί στους ανθρώπους, αλλά η βλασφημία κατά του πνεύματος δεν θα συγχωρεθεί σε αυτούς. Βασικά, ο Ιησούς βγάζει ένα κόκκινο μόνιμο μαρκαδόρο και χαράζει μία γραμμή στο αμμώδες έδαφος της ιστορίας. Μπορείς να προσβάλεις τον Υιό του ανθρώπου, μπορείς να έχεις αμφιβολίες, μπορείς να κάνεις λάθος. Αλλά, αν μιλάς κατά του Αγίου Πνεύματος, αν αποκαλείς το κακό στο καλό υπέρτατο με πλήρη γνώση, τελείωσε. Το παιχνίδι τελειώνει. Ούτε σε αυτόν τον αιώνα, ούτε στον επερχόμενο. Αλλά, τι σημαίνει αυτό πραγματικά? Γιατί εδώ είναι που μπαίνει ο σύγχρονος πανικός. Πολλοί άνθρωποι ζουν τρομοκρατημένοι, υποφέροντας από θρησκευτική αγωνία, νομίζοντας ότι μία κακή εισβολική σκέψη ή μία λέξη θυμού σε μία στιγμή οργής τους έχει καταδικάσει για πάντα. Έχω δει σχόλια σε βίντεο και φόρουμ ανθρώπων που ρωτούν «Ήδη πέρασα τη γραμμή, είμαι καταδικασμένος». Για να το καταλάβουμε αυτό και να ηρεμήσουμε αυτούς τους φόβους, πρέπει να ταξιδέψουμε στο χρόνο στον 4ο αιώνα, συγκεκριμένα στο έτος 390. Φαντάσου μια βυζαντινή καθεδρική γεμάτη κόσμο να ακούει τον Ιωάννη Χρυσόστομο. Τον έλεγαν Χρυσόστομος γιατί ήταν ο καλύτερος ρήτορας της εποχής του. Ανέλησε αυτό το κείμενο στις ομιλίες του και έδωε μια λαμπρή εξήγηση. Υποστήριξε ότι αυτή η αμαρτία δεν είναι μια στιγμιαία ολίσθηση. Δεν είναι ότι σου ξεφεύγει μια κακή λέξη. Δεν είναι ένα λάθος υπολογισμού. Είναι μια υπολογισμένη, κρύα, επίμονη και εκούσια απόρριψη της αλήθειας όταν την έχεις ακριβώς μπροστά από τη μύτη σου.
Ας χρησιμοποιήσουμε μια ιατρική σύγκριση. Φαντάσου ότι έχεις μια θανατηφόρα λίμωξη. Είσαι στο κρεβάτι του νοσοκομείου, πεθαίνοντας. Ο γιατρός μπαίνει με τη θεραπεία. Είναι ένα χάπι που θα σε σώσει σε 10 λεπτά. Εσύ ξέρεις ότι είναι η θεραπεία. Έχεις δει πώς σώζει άλλους ασθενείς στο διπλανό κρεβάτι. Αλλά, από υπερηφάνεια, από μίσος για το γιατρό ή από καθαρή πείσμα, όχι μόνο απορρίπτεις το χάπι, αλλά το πετάς στο πάτωμα και κατηγορείς τον γιατρό ότι προσπαθεί να σε δηλητηριάσει. Ο γιατρός δεν μπορεί να σε σώσει. Όχι επειδή του λείπει δύναμη και όχι επειδή δεν θέλει. Δεν μπορεί να σε σώσει επειδή εσύ έχεις καταστρέψει τον μοναδικό μηχανισμό, το φάρμακο, που μπορούσε να σε θεραπεύσει. Οι Φαρισαίοι είδαν περισσότερα από 37 θαύματα καταγεγραμμένα στα Ευαγγέλια. Είδαν σάπια δέρματα λεπρών να γίνονται καινούρια. Είδαν σπασμένα κόκαλα να συγκολούνται. Είχαν τα εγκληματολογικά στοιχεία μπροστά στα μάτια τους και ακόμα κοίταξαν τον ήλιο του μεσημεριού και ορκίστηκαν σε ένα δικαστήριο ότι ήταν μεσάνυχτα. Το κατήχηση της Καθολικής Εκκλησίας του 1992 στην παράγραφο 1864 το τοποθετεί ακόμα πιο ξεκάθαρα, χρησιμοποιώντας μια σχεδόν νομική γλώσσα. Ορίζει αυτό ως την εκούσια απόρριψη της αποδοχής του ελέους. Δηλαδή, ο Θεός ρίχνει τη σωσίβια ζώνη στο νερό. Η σωσίβια ζώνη πέφτει ακριβώς δίπλα σου. Αλλά το άτομο όχι μόνο δεν την πιάνει, αλλά βγάζει ένα μαχαίρι, κόβει το σχοινί και βυθίζει τη σωσίβια ζώνη, όλα ενώ φωνάζει ότι δεν χρειάζεται βοήθεια. Και το τρελό μέρος, το μέρος που σου ανατινάζει το μυαλό, είναι ότι, σύμφωνα με αυτή τη δογματική, ο Θεός δεν μπορεί να του σώσει, επειδή ο Θεός σέβεται την ελεύθερη βούληση του ανθρώπου πάνω από την ίδια του την επιθυμία να σώσει. Ο Θεός είναι Κύριος, όχι απαγωγέας. Αν κλείσεις την πόρτα από μέσα με διπλό μάνταλο και βάλεις έπιπλα κατά της εισόδου, δεν θα τη σπάσει με κλωτσιές. Εδώ έχουμε μια βάναυση ιστορική μελέτη περίπτωσης για να απεικονίσουμε αυτό το ψυχολογικό προφίλ, ο αυτοκράτορας Ιουλιανός. Η ιστορία τον γνωρίζει ως Ιουλιανό τον Αποστάτη. Αυτός ο άνδρας κυβέρνησε τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία μεταξύ του έτους 361 και του 363, ακριβώς μετά που ο χριστιανισμός νομιμοποιήθηκε. Το ενδιαφέρον είναι ότι ο Ιουλιανός δεν ήταν ένας άγνωστος ειδωλολάτρης που ποτέ δεν άκουσε για τον Ιησού. Ακριβώς το αντίθετο. Ανατράφηκε στη χριστιανική πίστη. Βαπτίστηκε. Ήξερε τις γραφές από μνήμης. Ήταν αναγνώστης στην Εκκλησία. Ήξερε την αλήθεια καλύτερα από πολλούς επισκόπους. Αλλά όταν ανέβηκε στο θρόνο, κάτι σκοτεινό άνθησε μέσα του. Αποφάσισε όχι μόνο να απορρίψει την πίστη, αλλά να προσπαθήσει να την αποσυναρμολογήσει συστηματικά τούβλο προς τούβλο. Ήθελε να αποδείξει ότι ο Ιησούς ήταν ψεύτης. Ξανά άνοιξε τους ειδωλολατρικούς ναούς, λούστηκε σε αίμα ταύρου για να πλύνει το βάπτισμά του και σε μία πράξη υπέρτατης πρόκλησης προσπάθησε να ξαναχτίσει τον ναό της Ιερουσαλήμ. Γιατί? Επειδή ο Ιησούς είχε προφητεύσει ότι δεν θα μείνει πέτρα πάνω σε πέτρα. Αν ο Ιουλιανός τα κατάφερνε να τον ξαναχτίσει, θα απέδειχνε ότι ο Ιησούς έκανε λάθος και ότι ο χριστιανισμός ήταν απάτη. Έβαλε όλους τους πόρους της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας σε αυτό το έργο. Χρήματα, μηχανικούς, εργατικό δυναμικό. Τίποτα δεν μπορούσε να αποτύχει. Αλλά εδώ έρχεται το δυνατό, αυτό που αναφέρουν ιστορικοί της εποχής όπως ο Αμιανός Μαρκελίνος, ο οποίος παρεμπιπτόντος δεν ήταν χριστιανός, αλλά ειδωλολάτρης και θαυμαστής του Ιουλιανού. Αφηγούνται ότι, όταν οι εργάτες προσπάθησαν να βάλουν τα θεμέλια, μυστηριώδεις μπάλες φωτιάς ξεπήδησαν από τη γη, κοντά στα ερείπια, κάνοντας τους εργάτες και λιώνοντας τα εργαλεία τους. Συνέβη ξανά και ξανά, μέχρι που έπρεπε να εγκαταλείψουν το έργο από καθαρό τρόμο. Ο Ιουλιανός είδε τις αναφορές. Είχε τα υπερφυσικά στοιχεία να του εκρήγνυνται στο πρόσωπο ξανά, ίδια με τους Φαρισαίους. Μετάνιωσε. Έπεσε στα γόνατα. Όχι. Η καρδιά του ήταν τόσο σκληρημένη όσο το στεγνό τσιμέντο ενός αυτοκινητόδρομου. Πέθανε λίγο αργότερα σε μια μάχη στην Περσία, τραυματισμένος από μια λόγχη. Η παράδοση λέει ότι, ενώ αιμορραγούσε στην άμμο, πήρε μια χούφτα από το δικό του αίμα, την πέταξε προς τον ουρανό και φώναξε τα τελευταία του λόγια «Βιτσίστη, Γαλιλαέ, νίκησες Γαλιλαέ». Πρόσεξε σε αυτό. Νίκησες. Αναγνώρισε τη δύναμη. Αναγνώρισε ότι ο Ιησούς, ο Γαλιλαίος, ήταν πραγματικός και δυνατός. Αλλά ποτέ δεν είπε «Συγχώρεσέ με». Αναγνώρισε την ήττα, αλλά ποτέ δεν δέχτηκε τη χάρη. Αυτό είναι το ακριβές προφίλ της ασυγχώρητης αμαρτίας.
είναι να ξέρεις ότι είναι αλήθεια και να το μισείς ούτως ή άλλως. Και για να το τοποθετήσουμε σε μια σύγχρονη προοπτική που μας αγγίζει από κοντά, το Κέντρο Έρευνας Pew το 2019 έδωσε ένα δεδομένο που ρίχνει ρίγη για τη θρησκεία στη Δύση. Βρήκαν ότι ένα σημαντικό ποσοστό, κοντά στο 20% των πρώην χριστιανών μαχητών στις Ηνωμένες Πολιτείες, δεν αφήνουν την πίστη επειδή ανακάλυψαν την επιστήμη ή λόγω έλλειψης ιστορικών αποδείξεων. Αναφέρουν μια συνειδητή και σκόπιμη απόρριψη της εξουσίας του Θεού. Λένε, ακόμα κι αν ήταν αλήθεια, δεν θα τον υπηρετούσα. Δεν είναι άγνοια. Είναι μια επανάσταση σε πλήρες φως της ημέρας. Είναι να κοιτάς τον βασιλιά στα μάτια και να φτύνεις στο πάτωμα. Και ενάντια σε αυτή τη στάση, ούτε καν η θυσία του Σταυρού μπορεί να εξαναγκάσει μια είσοδο. Αλλά αν πιστεύεις ότι η ανθρώπινη απόρριψη είναι το όριο του τραγικού, περίμενε να δεις τι συμβαίνει στο αόρατο βασίλειο. Γιατί η επόμενη ομάδα που ο Θεός δεν μπορεί να σώσει δεν έχει καν αίμα στις φλέβες και η ιστορία της κάνει τις επαναστάσεις μας να μοιάζουν παιδικά παιχνίδια. Τώρα αλλάζουμε σκηνικό δραστικά. Αφήνουμε τη σκονισμένη γη, τους Ρωμαίους αυτοκράτορες και τις ανθρώπινες συζητήσεις. Πηγαίνουμε σε μια διάσταση που το ανθρώπινο μάτι δεν μπορεί να δει, αλλά που νιώθει. Η δεύτερη ομάδα που ο Θεός δεν μπορεί να σώσει είναι όντα καθαρού φωτός που διαφθάρηκαν. Μιλάμε για τους πτωμένους αγγέλους. Αυτό πάντα γεννά μια δύσκολη ερώτηση. Αν ο Θεός είναι άπειρη αγάπη, γιατί δεν συγχωρεί τον Λουσίφερ και τους ακολουθούς του? Γιατί δεν υπάρχει σταυρός για τους δαίμονες? Γιατί η καταδίκη τους είναι στιγμιαία και αιώνια? Ο Αυγουστίνος της Ιππώνος, ο πνευματικός γίγαντας της Βόρειας Αφρικής, στο αριστούργημά του «Η πόλη του Θεού», ολοκληρωμένο γύρω στο έτος 426, αντιμετώπισε αυτό το θεολογικό πρόβλημα με την ακρίβεια ενός εγκληματολόγου χειρουργού. Για να το καταλάβουμε αυτό, πρέπει να κοιτάξουμε τα ψυχρά γεγονότα. Σύμφωνα με την Αποκάλυψη κεφάλαιο 12, εδάφιο 4, υπάρχει μια κοσμική εικόνα ενός δράκου που σύρει με την ουρά του το τρίτο μέρος των αστέρων του ουρανού. Μεσαιωνικοί θεολόγοι όπως ο Θωμάς Ακινάτης στο Θεολογική Σύνοψη, γραμμένη μεταξύ 1265 και 1274, το ερμήνευσαν αυτό κυριολεκτικά. Ένα τρίτο των ουράνιων στρατευμάτων ενώθηκαν σε αυτή την επανάσταση. Δεν μιλάμε για μια ντουζίνα λιποτακτών σε ένα πίσω δωμάτιο. Καβαλιστικοί υπολογισμοί του 16ου αιώνα, προσπαθώντας να βάλουν αριθμό στο ανίποτο, κατέληξαν να εκτιμούν τον συγκεκριμένο αριθμό σε 133.306.668 πτωμένους αγγέλους. Αν και ο ακριβής αριθμός είναι ένα ανεξιχνίαστο μυστήριο, η κλίμακα είναι μαζική. Είναι ένας γαλαξιακός εμφύλιος πόλεμος. Και εδώ είναι η συμφωνία, η κρίσιμη διαφορά που εξηγεί γιατί εσύ έχεις ελπίδα και εκείνοι όχι. Σε αντίθεση με τους ανθρώπους, οι άγγελοι δεν έχουν παππούδες, δεν έχουν παιδική ηλικία, δεν έχουν εφηβικές ορμόνες, ούτε τραύματα ανατροφής που εξηγούν την κακή τους συμπεριφορά. Εσύ και εγώ είμαστε πλάσματα σε διαδικασία. Μαθαίνουμε, αλλάζουμε, οριμάζουμε. Σήμερα σκεφτόμαστε ένα πράγμα και αύριο άλλο. Είμαστε σαν υγρό πυλό σε έναν τροχό αγκιοπλάστη. Αλλά οι άγγελοι όχι. Δημιουργήθηκαν σε μια κατάσταση άμεσης ενήλικης τελειότητας. Δημιουργήθηκαν με ένα τέλειο διανοητικό, λαμπρό σαν διαμάντι και μια πλήρη βούληση από το δευτερόλεπτο ένα. Δεν μαθαίνουν διαλεκτικά όπως εμείς αυτοί διαισθάνονται. Βλέπουν την υπόθεση και το συμπέρασμα ταυτόχρονα. Όταν ο Λουσίφερ, του οποίου το όνομα σημαίνει φωτοφόρος, το πιο όμορφο και δυνατό όν που δημιουργήθηκε ποτέ, είπε στον Ισαΐα 14: «Θα ανέβω στον ουρανό, θα σηκώσω το θρόνο μου πάνω από τα αστέρια του Θεού. Θα γίνω όμοιος με τον ύψιστο». Δεν είχε μια κακή μέρα. Δεν ήταν μπερδεμένος. Το έκανε με πλήρη, ολική και απόλυτη γνώση της υπόθεσης. Είδε τον Θεό, είδε τη δική του ομορφιά, υπολόγισε τις αιώνιες συνέπειες και ακόμα επέλεξε τον δικό του εγωισμό. Ο Θωμάς Ακινάτης το εξηγεί με έναν συναρπαστικό τρόπο. Επειδή το διανοητικό τους είναι καθαρά διαισθητικό και όχι διαλεκτικό δηλαδή, καταλαβαίνουν τα πάντα με μιας, χωρίς αμφιβολίες, χωρίς σκιές. Η απόφασή τους είναι αμετάκλητη. Σκέψου το έτσι, η ανθρώπινη βούληση είναι σαν το νερό ή το φρέσκο τσιμέντο, μπορεί να ρέει, να αλλάζει σχήμα, να προσαρμόζεται. Η αγγελική βούληση είναι σαν να σκαλίζεις ένα διαμάντι με λέιζερ. Μόλις γίνει η κοπή, το διαμάντι μένει κομμένο για πάντα. Δεν μπορείς να ξανακολλήσεις. Όταν ένας άγγελος επιλέγει για όλη την αιωνιότητα. Η βούλησή του παγώνει ακαριέα στην κατάσταση της επιλογής του. Γι' αυτό, το βιβλίο του Ιούδα, στο εδάφιο 6,
Έχει αυτή τη λάπινταρη φράση που ακούγεται σαν ποινή φυλάκισης υψής της ασφάλειας. Λέει ότι είναι φυλακισμένοι σε φυλακές σκοτεινότητας, κάτω από αιώνιες φυλακές για την κρίση της Μεγάλης ημέρας. Πρόσεξε ότι δεν λέει φυλακισμένοι για αποκατάσταση. Λέει για κρίση. Δεν υπάρχει προσφορά σωτηρίας για αυτούς. Ο Χριστός πέθανε για την ανθρωπότητα, πήρε μορφή ανθρώπου, έβγαλε ανθρώπινο αίμα. Δεν πήρε μορφή αγγέλου. Ο συγγραφέας των Εβραίων, στο κεφάλαιο 2, εδάφιο 16, είναι βάναυσα συγκεκριμένος και αποκλειστικός. Γιατί σίγουρα δεν βοήθησε τους αγγέλους, αλλά βοήθησε το απόγονο του Αβραάμ. Αυτό μας οδηγεί σε μια άβολη πραγματικότητα που πολλοί προσπαθούν να αγνοήσουν σήμερα. Αν το 45% των Ευαγγελικών χριστιανών πιστεύουν στην κυριολεκτική ύπαρξη του διαβόλου, σύμφωνα με δεδομένα της ομάδας Μπάρνα το 2020, τότε πρέπει να αποδεχτούν την άλλη πλευρά του νομίσματος, ότι υπάρχει μια κατηγορία ευφυών και συναισθηματικών όντων για τα οποία η πόρτα του ελέους είναι συγκολλημένη και σφραγισμένη με μόλιβδο. Δεν υπάρχει καθαρτήριο για αυτούς. Δεν υπάρχει δεύτερη ευκαιρία. Δεν υπάρχει διπλωματική διαπραγμάτευση. Φαντάσου το επίπεδο υπερηφάνειας που απαιτείται για να σταθείς μπροστά στην πηγή όλης της ζωής, μπροστά στην αγάπη που κινεί τον ήλιο και τα αστέρια και να πεις «Όχι, εγώ είμαι καλύτερος, εγώ αξίζω αυτόν το θρόνο». Είναι ένα επίπεδο κοσμικού ναρκισσισμού που δεν μπορούμε καν να αρχίσουμε να καταλαβαίνουμε. Υπήρχε ένας αρχαίος θεολόγος, ο Οριγένης της Αλεξάνδρειας, πίσω στον 3ο αιώνα, που ήταν πολύ αισιόδοξος. Επέτρεψε μια θεωρία που ονομάζεται αποκατάστασης. Ο Οριγένης πίστευε, λοιπόν, ίσως μετά από εκατομμύρια χρόνια τιμωρίας, ακόμα και ο διάβολος να μετανοήσει και ο Θεός να τον συγχωρήσει και όλα να γίνουν τέλεια ξανά. Ακουγόταν ωραίο. Αλλά η Εκκλησία έπρεπε να συγκληθεί και να κλείσει αυτή την πόρτα απότομα. Στη Σύνοδο του Λατερανού Τέταρτο το 1215 και σε πολλές προηγούμενες συνόδους κήρυξαν αυτή την ιδέα ως αίρεση. Η ποινή είναι σταθερή επειδή η βούληση του επαναστάτη είναι σταθερή. Ο διάβολος δεν θέλει να σωθεί, θέλει να κερδίσει. Και αυτή είναι η αιώνια καταδίκη του. Και αυτό που η πλειοψηφία των ανθρώπων δεν συνειδητοποιεί είναι ότι αυτή η αμετάκλητη φύση των αγγέλων χρησιμεύει ως μια γιγαντιαία και αναβοσβήνουσα προειδοποίηση για εμάς, τους ανθρώπους. Γιατί αν και ζούμε στο χρόνο, είμαστε ευέλικτοι και μπορούμε να αλλάξουμε γνώμη σήμερα. Υπάρχει ένα σημείο όπου ο χρόνος μας επίσης εξαντλείται. Έχουμε το προνόμιο της αλλαγής, αλλά αυτό το προνόμιο έχει ημερομηνία λήξης. Και αυτό μας οδηγεί άμεσα, χωρίς στάσεις, στην τρίτη ομάδα. Μια ομάδα που δεν είναι αρχαίοι δαίμονες ούτε φαρισαίοι από πριν 2.000 χρόνια. Είναι μια ομάδα που θα μπορούσε να σε συμπεριλάβει εσένα, εμένα ή τον γείτονά σου, αν δεν είμαστε προσεκτικοί με το ρολόι που κάνει TikTok πάνω από τα κεφάλια μας. 6 ποδιά κάτω από τη γη χωρίς συγχώρεση. Εδώ είναι που το πράγμα γίνεται προσωπικό. Και όταν λέω προσωπικό, εννοώ αυτό το είδος του ρίγους που σου διατρέχει την πλάτη όταν συνειδητοποιείς ότι η πόρτα έχει κλείσει και δεν έχεις το κλειδί. Μέχρι τώρα μιλήσαμε για πτωμένους αγγέλους και αρχαία όντα, πράγματα που φαίνονται μακρινά. Αλλά η τρίτη ομάδα ανθρώπων που ο Θεός δεν μπορεί να σώσει είναι πολύ πιο κοινή. Είναι εκείνοι που διασχίζουν την τελική γραμμή, το κατόφλι του θανάτου, χωρίς να έχουν τακτοποιήσει τους λογαριασμούς τους. Ας το τοποθετήσουμε σε προοπτική με κάτι που όλοι καταλαβαίνουμε. Μία τελική εξέταση. Φαντάσου ότι είσαι στο σχολείο. Έχεις όλο το εξάμηνο για να μελετήσεις. Έχεις βιβλία, ιδιαιτέρους καθηγητές, πρόσβαση στο διαδίκτυο και συμμαθητές που σε βοηθούν. Ο καθηγητής σου λέει, η εξέταση είναι την Παρασκευή στις 12. Εσύ μπορείς να αγνοήσεις τα βιβλία, να λείψεις από το μάθημα ή να παίζεις βιντεοπαιχνίδια όλη την ημέρα. Είσαι ελεύθερος να το κάνεις. Αλλά όταν φτάνει η Παρασκευή στις 12 και 1 λεπτό και ο καθηγητής σου ξεριζώνει το φύλλο από το γραφείο, τελείωσε. Δεν έχει σημασία αν ξέρεις την απάντηση 5 λεπτά αργότερα. Η βαθμολογία μένει όπως είναι. Εβραίους 9, 27 καθιερώνει τον πιο αυστηρό καθολικό νόμο που υπάρχει, πολύ πιο αμετάβλητο από τη βαρύτητα, και με τον τρόπο που είναι καθιερωμένο για τους ανθρώπους να πεθαίνουν μία μόνο φορά και μετά από αυτό η κρίση. Πρόσεξε καλά στη διατύπωση. Δεν υπάρχει μικρό γράμμα. Δεν λέει μετά από αυτό ένας δεύτερος γύρος. Δεν λέει μετά από αυτό η μετενσάρκωση για να προσπαθήσεις να είσαι καλύτερος άνθρωπος. Λέει κρίση. Τελεία.
Είναι σαν ένα ψηφιακό αρχείο που καταστρέφεται και κλειδώνει. Μόλις πατήσεις αποθήκευση, δεν υπάρχει κουμπί ανέρεσης. Η Σύνοδος της Τρέντας το 1547, που ήταν βασικά η μεγαλύτερη έκτακτη συνάντηση στην ιστορία της Εκκλησίας, με περισσότερους από 300 επισκόπους να συζητούν στη Βόρεια Ιταλία, επικύρωσε αυτό με νομική δύναμη στην Έκτη Σύνοδο, κανόνας 17. Αυτό που δήλωσαν είναι τρομακτικό στην απλότητά του. Αν ένα άτομο πεθαίνει σε κατάσταση θανάσιμης αμαρτίας, δηλαδή, χωρισμένο συνειδητά από τη χάρη και τη σύνδεση με τον Θεό, το πεπρωμένο του είναι αιώνιο. Δεν υπάρχουν προσφυγές. Δεν υπάρχει ανώτατο ουράνιο δικαστήριο που θα επανεξετάσει την υπόθεση. Ας πάμε στους αριθμούς, γιατί τα ψυχρά δεδομένα μερικές φορές λένε την ιστορία καλύτερα από τις λέξεις. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας εκτιμά ότι περίπου 60 εκατομμύρια άνθρωποι πεθαίνουν κάθε χρόνο. Αν κάνουμε τα μαθηματικά, αυτό είναι σχεδόν 2 άτομα ανά δευτερόλεπτο. Κάνε κλικ με τα δάχτυλα. Κάποιος πέθανε. Κάνε κλικ ξανά. Κάποιος άλλος έφυγε. Σύμφωνα με τη Χριστιανική Παγκόσμια Βάση Δεδομένων του 2022, περίπου το 30% αυτών των θανάτων συμβαίνουν σε άτομα που ποτέ δεν ομολόγησαν πίστη ή, το πιο κρίσιμο για αυτό το σημείο, που απέρριψαν ενεργά την προσφορά του Ευαγγελίου όταν την είχαν μπροστά τους. Ο Ιησούς, που συνήθιζε να μιλάει περισσότερο για την κόλαση παρά για τον παράδεισο, γιατί ήθελε να αποτρέψει τον κόσμο να πάει εκεί, απεικόνισε αυτόν τον τρόμο με μια ιστορία που μοιάζει σαν από ταινία αγωνίας στο Λουκά 16, η ιστορία του πλούσιου άνδρα και του Λαζάρου. Ας ζωγραφίσουμε τη σκηνή για να καταλάβεις την αντίθεση. Έχεις έναν τύπο, τον πλούσιο, που ζούσε έναν τρόπο ζωής που σήμερα θα έβλεπες μόνο στους λογαριασμούς Instagram των πολυεκατομμυριούχων. Ρούχα σχεδιαστή της εποχής, πορφυρά και λινά λεπτά, καθημερινά συμπόσια που κόστιζαν όσα μια κανονική οικογένεια κέρδιζε σε ένα χρόνο. Αυτός ο άνδρας είχε όλα όσα ο κόσμος λέει ότι χρειάζεσαι για να είσαι ευτυχισμένος. Και ακριβώς στην πόρτα του, όχι χιλιόμετρα μακριά, αλλά στην πόρτα του ήταν ο Λάζαρος. Ένας άρρωστος άνδρας, καλυμμένος με πληγές, τόσο αδύναμος που οι αδέσποτοι σκύλοι ερχόντουσαν να του γλύψουν τις πληγές. Ο πλούσιος έπρεπε να περάσει πάνω από τον Λάζαρο κάθε φορά που έβγαινε από το αρχοντικό του. Τον έβλεπε, αλλά δεν τον έβλεπε. Τον έκανε μέρος του τοπίου σαν μια γλάστρα ή μια πέτρα. Και οι δύο πεθαίνουν. Ο θάνατος είναι ο μεγάλος εξισωτής. Δεν τον ενδιαφέρει ο τραπεζικός σου λογαριασμός. Και ξαφνικά το σενάριο κάνει μια στροφή 180 μοιρών. Ο Λάζαρος είναι στην άνεση, σε αυτό που ονομάζαν αγκαλιά του Αβραάμ. Αλλά ο πλούσιος ανοίγει τα μάτια στον Άδη. Και εδώ είναι που η ιστορία γίνεται τρομακτική. Δεν είναι φλόγες καρτούν. Ο Ιησούς περιγράφει μια συνειδητή και αισθητηριακή απελπισία. Ο πλούσιος νιώθει δίψα. Μια δίψα τόσο βαθιά και καυτή που είναι πρόθυμος να οικετεύσει για μια μόνο σταγόνα νερού στην άκρη του δακτύλου του Λαζάρου. Φαντάσου την αλλαγή ρόλων. Ο άνδρας που δεν έδινε ούτε τα ψίχουλα στο Λάζαρο, τώρα οικετεύει για μια σταγόνα υγρασίας από το δάχτυλό του. Αλλά το πιο αποκαλυπτικό δεν είναι η τιμωρία, αλλά η ψυχολογία του πλούσιου. Δώσε προσοχή σε αυτό, γιατί είναι το κλειδί του, γιατί ο Θεός δεν μπορεί να του σώσει σε αυτό το σημείο. Ο πλούσιος δεν ζητάει να βγει. Δεν λέει «Θεέ, συγχώρεσέ με, έκανα λάθος, βγάλε με από εδώ και θα ζήσω μια ζωή φιλανθρωπίας». Όχι. Ζητάει νερό για να ανακουφίσει το άμεσο σύμπτωμά του. Και μετά ζητάει ο Λάζαρος να πάει να ειδοποιήσει τους 5 αδελφούς του που είναι ακόμα ζωντανοί. Ακόμα και στην κόλαση συνεχίζει να αντιμετωπίζει το Λάζαρο σαν υπηρέτη, σαν αγγελιοφόρο. Η υπερηφάνειά του είναι άθικτη. Το εγώ του παραμένει εκεί. Ξέρεις γιατί συμβαίνει αυτό? Επειδή ο χαρακτήρας του έχει ήδη σταθεροποιηθεί. Είναι σαν το τσιμέντο. Όταν το τσιμέντο είναι φρέσκο, μπορείς να γράψεις το όνομά σου σε αυτό με ένα δάχτυλο. Μπορείς να αλλάξεις το σχήμα του. Αλλά μόλις στεγνώσει, γίνεται πέτρα. Για να το αλλάξεις θα έπρεπε να το σπάσεις. Ο Γρηγόριος ο Μέγας, ένας λαμπρός ηγέτης του 6ου αιώνα, ανέλυσε αυτό το φαινόμενο στους διάσημους διάλογους του. Χρησιμοποίησε μια αναλογία που σήμερα θα μπορούσαμε να ενημερώσουμε στον κόσμο της αναλογικής φωτογραφίας. Έλεγε ότι ο θάνατος ενεργεί σαν το υγρό εμφάνισης σε ένα σκοτεινό δωμάτιο. Αυτό που ήσουν στο σκοτάδι, αυτό που ήσουν κρυφά, μένει σταθερό για πάντα τη στιγμή που ανάβει το φως. Αν η φωτογραφία βγήκε θολή, μένει θολή για την αιωνιότητα. Δεν υπάρχει Photoshop μετά τον θάνατο. Ας πάρουμε μια πραγματική ιστορική περίπτωση για να δούμε αυτό σε δράση. Ας μιλήσουμε για τον Έρωνα,
τον περιβόητο Ρωμαίο Αυτοκράτορα που κυβέρνησε από το έτος 54 έως το 68. Αυτός δεν ήταν ένας κακός παιδί οποιοσδήποτε, ήταν ένα τέρας. Χρησιμοποιούσε χριστιανούς καλυμμένους με πίσα ως ανθρώπινους πυρσούς ζωντανούς για να φωτίζουν τα πάρτι του στον κήπο τη νύχτα. Απολάμβανε τον πόνο των άλλων όπως κάποιος απολαμβάνει μια θεατρική παράσταση. Το έτος 68, ο κόσμος του Νέρονα κατέρευσε. Η Σύγκλιτος τον κήρυξε εχθρό του κράτους. Ο στρατός επαναστάτησε. Κρυβόταν σε μια βίλα στα περίχωρα της Ρώμης, ακούγοντας πως οι οπλές των αλόγων των στρατιωτών πλησίαζαν για να τον συλλάβουν και να τον εκτελέσουν. Σε αυτές τις τελικές στιγμές, με τον θάνατο να του αναπνέει στον αυχένα, υπήρχε μια στιγμή σαφήνειας, υπήρχε μετάνοια. Όχι. Ο Νέρονας μόνο σκεφτόταν τη δική του μεγαλειότητα. Έκλαιγε γιατί ο κόσμος θα έχανε έναν μεγάλο καλλιτέχνη. Τα τελευταία του λόγια δεν ήταν μια οικεσία στον Θεό, ήταν «Τι καλλιτέχνης πεθαίνει μαζί μου». Με τη βοήθεια του γραμματέα του Επαφρόδιτου, αυτοκτόνησε κόβοντας το λαιμό του λίγο πριν μπουν οι στρατιώτες. Πέθανε τυλιγμένος στη δική του υπερηφάνεια. Σύμφωνα με την τυπική χριστιανική θεολογία, στο ακριβές δευτερόλεπτο που η καρδιά του σταμάτησε να αντλεί αίμα, η ικανότητα του Θεού να τον σώσει εξατμίστηκε. Όχι επειδή στον Θεό τελείωσαν οι μπαταρίες ή σταμάτησε να είναι παντοδύναμος, αλλά επειδή ο χρόνος της προσφοράς είχε λήξει. Η πόρτα έκλεισε. Είναι το ίδιο που συμβαίνει με ένα αεροπλάνο. Μπορείς να αργήσεις στο αεροδρόμιο, μπορείς να τρέξεις στον τερματικό, μπορείς να οικετεύσεις την αεροσυνοδό στην πύλη επιβίβασης, αλλά μόλις η πόρτα του αεροπλάνου κλείσει και η σκάλα αποσυρθεί, δεν έχει σημασία πόσο φωνάζεις ή πόσα χρήματα έχεις. Αυτό το αεροπλάνο φεύγει χωρίς εσένα. Ο θάνατος είναι το κλείσιμο αυτής της πόρτας. Ο Μαρτίνος Λούθυρος, ο μοναχός που άλλαξε την ιστορία το 1517, πάλεψε πολύ ενάντια στην δημοφιλή ιδέα της εποχής του ότι μπορούσες να αγοράσεις την έξοδο κάποιου από αυτή την κατάσταση μετά τον θάνατο με χρήματα ή τελετές. Ήταν κατηγορηματικός. Αναφέρθηκε στον Εκκλησιαστή 9:5. Οι νεκροί τίποτα δεν γνωρίζουν. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν έχουν συνείδηση, όπως είδαμε με τον πλούσιο άνδρα που ένιωθε δίψα, αλλά ότι δεν έχουν πλέον πρακτικότητα. Δεν μπορούν πλέον να συμμετέχουν στο παιχνίδι της ζωής. Δεν μπορούν να πάρουν νέες πνευματικές αποφάσεις. Έχουν χάσει την ικανότητα να ψηφίζουν για το δικό τους πεπρωμένο. Είναι μια βάναυση και ομή πραγματικότητα. Η ζωή είναι ο χρόνος της δοκιμής. Ο θάνατος είναι η παράδοση της εξέτασης. Και πολλοί άνθρωποι ζουν σήμερα ποντάροντας τα πάντα σε ένα μόνο χαρτί. Πιστεύουν ότι θα έχουν 5 λεπτά σαφήνεια στο νεκροκρέβατό τους για να διορθώσουν 80 χρόνια καταστροφών. Σκέφτονται. Θα ζήσω με τον τρόπο μου τώρα και θα ζητήσω συγχώρεση στο τέλος. Αλλά τι γίνεται αν ο θάνατος δεν προειδοποιεί? Τι γίνεται αν έρχεται απότομα σε ένα αυτοκινητιστικό ατύχημα ή σε μια ξαφνική καρδιακή ανεπάρκεια ενώ κοιμάσαι? Αυτό είναι το πιο ρυψοκίνδυνο στοίχημα στην ανθρώπινη ιστορία. Ωστόσο, αν πιστεύεις ότι αυτό είναι τρομακτικό, ετοιμάσου. Γιατί υπάρχει μια ομάδα ακόμα πιο σύνθετη, πιο τραγική και πολύ πιο δύσκολη να κατανοηθεί. Μιλάμε για άτομα που ήταν μέσα. Άνθρωποι που φορούσαν τη στολή. Άτομα που δοκίμασαν την αλήθεια, που περπάτησαν κάτω από το λαμπρό φως, που ένιωσαν κάτι πραγματικό. Και μετά αποφάσισαν συνειδητά να σβήσουν το διακόπτη, να γυρίσουν πλάτη και να βγουν από το δωμάτιο κλείνοντας την πόρτα με κλειδί από έξω. Φτάνουμε στην 4η ομάδα. Οι αποστάτες. Θέλω να ακούσεις με πολύ προσοχή εδώ, γιατί υπάρχει μια τεράστια σύγχυση. Η διαφορά μεταξύ ενός συνηθισμένου άπιστου και ενός αποστάτη είναι η ίδια διαφορά μεταξύ κάποιου που ποτέ δεν έχει δει τη θάλασσα και κάποιου που πνίγεται γιατί πήδηξε από το πλοίο σκοπίμως γνωρίζοντας ότι δεν ξέρει να κολυμπάει. Ή ακόμα καλύτερα, είναι η διαφορά μεταξύ κάποιου που ποτέ δεν ήταν παντρεμένος και κάποιου που περνάει από ένα πικρό και γεμάτο μίσος διαζύγιο. Ο άπιστος μπορεί να πει «Δεν ξέρω αν ο Θεός υπάρχει». Ο αποστάτης λέει «Ξέρω ότι υπάρχει, ξέρω ποιος είναι και τον απορρίπτω». Εβραίους 6, εδάφια 4 έως 6, περιέχει ίσως το πιο δύσκολο, συζητημένο και φοβισμένο πέρασμα ολόκληρης της Καινής Διαθήκης. Διάβασε το αργά. Λέει ότι είναι αδύνατο για εκείνους που μια φορά φωτίστηκαν και γεύτηκαν το ουράνιο δώρο και έγιναν μέτοχοι του Αγίου Πνεύματος και επέστρεψαν να ανανεωθούν ξανά για μετάνοια. Η λέξη που πρέπει να παγώσει το αίμα σου εκεί είναι αδύνατο. Δεν λέει δύσκολο, δεν λέει περίπλοκο, λέει αδύνατο. Γιατί? Μήπως ο Θεός κρατάει μνησικακία? Όχι.
Το πρόβλημα δεν είναι η έλλειψη χάριτος του Θεού, είναι η ανοσία του ανθρώπου. Σκέψου το σαν ένα εμβόλιο. Πώς λειτουργεί ένα εμβόλιο? Σε εγχέουνε μια μικρή, αδύναμη ή νεκρή έκδοση του ιού. Το σώμα σου το αναγνωρίζει, το επιτίθεται και δημιουργεί αντισώματα. Έτσι, όταν έρχεται ο πραγματικός και ισχυρός ιός, το σώμα σου ήδη ξέρει πώς να τον μπλοκάρει. Δεν τον επηρεάζει. Ένας αποστάτης είναι κάποιος που έχει λάβει αρκετή δόση χριστιανισμού ή πνευματικής αλήθειας για να αναπτύξει αντισώματα εναντίον της, αλλά όχι αρκετή για να αφεθεί να μεταμορφωθεί πλήρως. Γνωρίζουν το λεξιλόγιο, ξέρουν τα τραγούδια, έχουν νιώσει το συναίσθημα, έχουν δει τα θαύματα και έχουν αποφασίσει ότι είναι ψέμα ή ότι δεν αξίζει τον κόπο. Ήδη γνωρίζουν το κόλπο. Όταν ο Θεός προσπαθεί να τους καλέσει ξανά, οι εσωτερικές τους άμυνες λένε «Α, ναι, ήδη γνωρίζω αυτό το συναίσθημα, είναι απλώς φτηνό συναίσθημα» ή «Αυτό είναι ψυχολογική χειραγώγηση». Έχουν αναπτύξει μια κρούστα πάνω στη συνείδησή τους που τίποτα δεν μπορεί να διαπεράσει. Το κλασικό παράδειγμα, ο χρυσός κανόνας αυτής της τραγωδίας, είναι ο Ιούδας Ισκαριώτης. Συνηθίζουμε να σκεφτόμαστε τον Ιούδα ως τον κακοποιό μιας ταινίας, αλλά σταμάτα να σκέφτεσαι την καθημερινή του ζωή. Αυτός ο άνδρας δεν ήταν ξένος. Περπάτησε με τον Ιησού για 3 χρόνια. Πρωινόμαζε μαζί του. Κοιμόταν κάτω από τα ίδια αστέρια. Ο Ιούδας είδε με τα ίδια του τα μάτια πως το σάπιο δέρμα των λεπρών γινόταν απαλό σαν ενός μωρού. Είδε νεκρούς να σηκώνονται από τους τάφους τους. Ο ίδιος στάλθηκε να κηρύξει και σύμφωνα με τις αφηγήσεις είχε την ανατεθειμένη δύναμη να εκδιώξει δαίμονες. Φαντάσου αυτό. Ο Ιούδας να εκδιώκει δαίμονες στο όνομα του Ιησού. Επιπλέον ήταν έμπιστος. Διαχειριζόταν τις οικονομικές, το πορτοφόλι χρημάτων της ομάδας. Και ακόμα, παρά όλο αυτό το φως, όλα αυτά τα εμπειρικά στοιχεία που είχε μπροστά στη μύτη του, η καρδιά του σκληρύνθηκε λίγο-λίγο. Ίσως ήταν η απληστία. Ίσως ήταν η πολιτική απογοήτευση γιατί ήθελε έναν πολεμιστή και όχι έναν δάσκαλο ειρήνης. Στο τέλος, για 30 αργυρά νομίσματα, η τιμή ενός τραυματισμένου σκλάβου, σύμφωνα με τον αρχαίο νόμο, περίπου 120 δινάρια, που σήμερα θα ήταν το ισοδύναμο με λίγους μήνες κατώτατου μισθού, πούλησε τον δάσκαλο του σύμπαντος. Τον πούλησε για την τιμή ενός φθηνότερου μεταχειρισμένου αυτοκινήτου. Αλλά αυτό που διακρίνει τον Ιούδα ως αποστάτη δεν είναι μόνο η προδοσία. Ο Πέτρος επίσης πρόδωσε τον Ιησού εκείνη τη νύχτα. Τον αρνήθηκε 3 φορές με κατάρες. Η διαφορά βρίσκεται στην αντίδραση. Ο Πέτρος βγήκε και έκλαιγε πικρά. Η καρδιά του ραγίστηκε, αλλά έψαξε για αποκατάσταση. Ο Ιούδας ένιωσε τύψεις, ναι. Η ενοχή τον έτρωγε ζωντανό. Πήγε και πέταξε τα νομίσματα στο ναό. Αλλά και αυτό είναι το μεγάλο αλλά. Δεν έψαξε τη συγχώρεση. Δεν έτρεξε προς τον Ιησού. Έτρεξε προς την αυτοκαταστροφή. Η υπερηφάνεια ή η απελπισία του είπαν ότι η αμαρτία του ήταν μεγαλύτερη από το έλεος του Θεού. Απαγχωνίστηκε σε ένα χωράφι. Ο Θωμάς Ακινάτης, ένα από τα πιο λαμπρά μυαλά του Μεσαίωνα, στο μαζικό έργο του «Τη Θεολογική Σύνοψη», ταξινομεί αυτό ως την αμαρτία κατά του Αγίου Πνεύματος σε δράση. Είναι η τελική απελπισία. Είναι να πιστεύεις ότι το σκοτάδι σου είναι πιο δυνατό από το φως του Θεού. Είναι να κλείσεις την πόρτα από μέσα και να πετάξεις το κλειδί από το παράθυρο. Η ιστορία μας δίνει ένα άλλο μαζικό και σπαρακτικό παράδειγμα κατά τη διάρκεια της μεγάλης διωγμού του αυτοκράτορα Διοκλητιανού το έτος 303. Ήταν μια βάναυση εποχή. Αν ήσουν χριστιανός ηγέτης, είχες έναν στόχο στην πλάτη. Υπήρχαν χιλιάδες χριστιανοί που μπροστά στην πραγματική απειλή να ρηχτούν στα άγρια θηρία στο Κολοσσέο ή να καούν ζωντανοί, σπάσανε. Τους έλεγαν «λάψη» οι πεσμένοι. Για να σώσουν το δέρμα τους, παρέδωσαν τα αντίγραφα των γραφών στους Ρωμαίους στρατιώτες για να τα κάψουν και προσέφεραν θυμίαμα στο άγαλμα του Καίσαρα, λέγοντας «Καίσαρας είναι ο Κύριος». Φαντάσου τη σκηνή. Η μυρωδιά του καπνού, ο θόρυβος του πλήθους που φωνάζει για αίμα, ο παράλυτος φόβος. Και εσύ έχεις ένα πιάτο θυμίαμα στο χέρι. Απλά πρέπει να ρίξεις λίγο στη φωτιά και πας σπίτι με την οικογένειά σου. Το κάνεις. Αρνείσαι την πίστη σου. Μετά που πέρασε ο διωγμός, όταν τα νερά ηρέμησαν, πολλοί από αυτούς τους λάψη ήθελαν να επιστρέψουν στην εκκλησία σαν να μην είχε συμβεί τίποτα. Αυτό προκάλεσε έναν εμφύλιο πόλεμο εσωτερικά στην εκκλησία. Μία ομάδα που ονομαζόταν οι Δονατιστές, με επικεφαλής έναν αυστηρό επίσκοπο, είπαν «Με κανέναν τρόπο, δεν υπάρχει επιστροφή για αυτούς», αποστάτησαν, διέσχισαν τη γραμμή.
Αν και η επίσημη εκκλησία τελικά επέτρεψε την επανεισδοχή υπό ακραίες μετανοίες, χρόνια δημόσιας ταπείνωσης και νηστείας, η αρχή έμεινε χαραγμένη στο μυαλό όλων. Η απόρριψη κάτω από πλήρες φως είναι εξαιρετικά σοβαρή, δεν είναι παιχνίδι. Και αν πιστεύεις ότι αυτό είναι πράγμα του παρελθόντος, κοίτα τη σύγχρονη περίπτωση του Φρίντριχ Νίτσε, του διάσημου Γερμανού φιλοσόφου του 19ου αιώνα. Είναι συναρπαστική και τραγική ταυτόχρονα. Ο Νίτσε δεν ήταν ένας άθεος που γεννήθηκε σε οικογένεια χωρίς πίστη. Ακριβώς το αντίθετο. Ήταν γιος ενός Λουθυρανού πάστορα. Οι παππούδες του ήταν πάστορες. Σαν παιδί τον έλεγαν «ο μικρός πάστορας», γιατί ήξερε τη βίβλο από μνήμης και την απαγγέλει με πάθος. Γνώριζε τη θεολογία ανάποδα και κάθετα. Είχε όλα τα εργαλεία. Αλλά κάτι άλλαξε. Ο διανοητικός του άρχισε να παλεύει με την πίστη του και αντί να ψάχνει απαντήσεις, έψαξε την κατεδάφιση. Το 1888 έγραψε «Ο Αντιχριστός». Ένα βιβλίο σχεδιασμένο να επιτεθεί και να καταστρέψει όλα όσα του δίδαξαν κάποτε. Η πιο διάσημη φράση του «Ο Θεός πέθανε» δεν ήταν μια κοινωνιολογική παρατήρηση, ήταν μια επιθυμία. Ήθελε να σκοτώσει την ιδέα του Θεού στη δυτική κουλτούρα. Ποιο ήταν το αποτέλεσμα αυτού του εσωτερικού πολέμου? Πέθανε το έτος 1900, αλλά είχε χάσει τη λογική χρόνια πριν. Πέρασε τα τελευταία 11 χρόνια του σε μια κατάσταση απόλυτου πνευματικού σκοταδιού, φροντίζονταν από τη μητέρα και την αδελφή του, ανίκανος να κάνει μια συνεκτική συζήτηση. Μερικοί λένε ότι ήταν σύφυλη, άλλοι λένε ότι ήταν κάτι γενετικό, αλλά πνευματικά είναι η εικόνα κάποιου που επιτέθηκε στην πηγή του φωτός και τυφλώθηκε. Η βίβλος χρησιμοποιεί μια πολύ γραφική εικόνα για αυτό στη 2 Πέτρου κεφάλαιο 2, εδάφιο 21. Λέει ότι καλύτερα θα ήταν για αυτούς να μην είχαν γνωρίσει το δρόμο της δικαιοσύνης παρά αφού τον γνώρισαν να γυρίσουν πίσω. Και μετά ο Πέτρος ρίχνει μια οπτική βόμβα. Είναι σαν ο σκύλος επιστρέφει στο δικό του εμετό. Είναι αηδιαστικό, σωστά. Είναι μια αηδιαστική εικόνα επίτηδες. Ο Πέτρος θέλει να νιώσεις ναυτία, γιατί αυτό είναι η πνευματική αποστασία, να επιστρέφεις να τρως τον θάνατο που είχες ήδη εκβάλει από το σύστημά σου. Αυτή η ομάδα είναι η ζωντανή απόδειξη ότι η γνώση δεν είναι ίση με τη σωτηρία. Μπορείς να έχεις διδακτορικό στη θεολογία, μπορείς να ξέρεις ελληνικά και εβραϊκά, μπορείς να έχεις μεγαλώσει στην εκκλησία από τα 3 χρόνια και ακόμα να είσαι πιο μακριά από τον Θεό από κάποιον σε μια απομακρυσμένη φυλή που ποτέ δεν έχει δει μια βίβλο. Γιατί το πρόβλημα δεν είναι στο κεφάλι, είναι στη σκληρότητα της καρδιάς. Και μιλώντας για να είσαι μακριά και για σκληρές καρδιές, αυτό μας οδηγεί σε μια ενοχλητική ερώτηση. Αν υπάρχουν άνθρωποι που δεν μπορούν να σωθούν επειδή πέθαναν και άνθρωποι που δεν μπορούν να σωθούν επειδή εμβολιάστηκαν εναντίον της χάριτος, τι γίνεται με εκείνους που ο Θεός για κάποιο μυστηριώδη λόγο αποφάσισε να μην επιλέξει από την αρχή? Η επόμενη ομάδα μας βάζει στα βαθιά και σκοτεινά νερά της προορισμού, όπου η θέληση του Θεού συγκρούεται βίαια με την ανθρώπινη σκληρότητα. Ετοιμάσου, γιατί αυτό που έρχεται αμφισβητεί όλη την ανθρώπινη λογική. Αλλά αυτό είναι μόνο το μισό της ιστορίας. Ο θεόλογος που τρομοκράτησε την Ευρώπη. Αλλά εδώ είναι το θέμα. Αν νόμιζες ότι οι προηγούμενες ομάδες ήταν ανησυχητικές, αυτή η 5η ομάδα θα αμφισβητήσει την αίσθηση της δικαιοσύνης σου σε όρια που δεν πίστευες ότι ήταν δυνατά. Μπαίνουμε στο έδαφος της σκληρής προορισμού, μια θεολογική ζώνη όπου η ανθρώπινη ελευθερία φαίνεται να συγκρούεται με ένα τείχος από σκυρόδεμα θεϊκό. Μιλάμε για τους αποδοκιμασμένους, εκείνους που, σύμφωνα με ορισμένες ριζοσπαστικές θεολογικές ερμηνείες, ποτέ δεν είχαν πραγματική ευκαιρία επειδή ο ρόλος τους στην ιστορία ήταν να είναι η απαραίτητη κακοποιή για την αφήγηση. Για να καταλάβουμε το μέγεθος αυτής της έννοιας, πρέπει να ταξιδέψουμε στην αρχαία Αίγυπτο, συγκεκριμένα στο έτος 1446 πριν τον Χριστό. Το σκηνικό είναι το Δέλτα του Νείλου, η υπερδύναμη οικονομική και στρατιωτική της εποχής. Έχεις τον Φαραώ της Εξόδου, μια φιγούρα που οι ιστορικοί συχνά συνδέουν με τον Ραμσί Β ή τον Αμενχοτέπ Β. Ο Μωυσής φτάνει από την έρημο με μια απλή πολιτική και πνευματική απέτηση: άφησε τον λαό μου να φύγει. Αλλά η βίβλος κάνει μια δήλωση που έχει κάνει τους θεολόγους να υδρώνουν κρύο για αιώνες. Στην Έξοδο κεφάλαιο 4, εδάφιο 21, πριν ξεσπάσει η πρώτη πληγή, ο Θεός λέει στον Μωυσή μια φράση που αλλάζει τους κανόνες του παιχνιδιού: «Εγώ θα σκληρύνω την καρδιά του».
Βασικά, το κείμενο υποδηλώνει ότι ο Θεός έβαλε μια κλειδαριά στην καρδιά του Φαραώ πριν ξεκινήσει το παιχνίδι. Σε όλο έναν κύκλο 10 καταστροφικών πληγών, που κατέστρεψαν συστηματικά την Αιγυπτιακή οικονομία, βλέπουμε αυτόν τον μηχανισμό σε δράση. Όταν ο Νείλος μετατράπηκε σε αίμα, σκοτώνοντας τη βιομηχανία αλίας και μολύνοντας την παροχή πόσιμου νερού, ο Φαραώ είχε μια λογική ευκαιρία να υποχωρήσει. Όταν οι βάτραχοι κάλυψαν τη γη, μπαίνοντας στους φούρνους και τα κρεβάτια της αριστοκρατίας, είχε άλλη ευκαιρία. Όταν το κτηνοτροφικό απόρριψε από μια εξαιρετική πανούκλα, εξαλείφοντας τον πλούτο του έθνους, η λογική υπαγόρευε να παραδοθεί. Αλλά κάθε φορά το βιβλικό κείμενο εναλλάσσεται μεταξύ δύο φράσεων. Ο Φαραώ σκλήρινε την καρδιά του και ο Θεός σκλήρινε την καρδιά του Φαραώ. Η ερώτηση του $1.000.000 που έχει χωρίσει τις θεολογικές σχολές είναι: σκλήρινε ο Φαραώ τη δική του καρδιά από εθνικιστική υπερηφάνεια ή ήταν ο Θεός που εγχύθηκε μια υπερφυσική αντίσταση για να παρατείνει τη σύγκρουση και να δείξει τη δύναμή του? Οι γλωσσολόγοι που αναλύουν το πρωτότυπο εβραϊκό επισημαίνουν 3 διαφορετικές λέξεις που χρησιμοποιούνται εδώ: τζαζάκ, κάνει δυνατό, καμπάντ, κάνει βαρύ, και κασά, κάνει δύσκολο ή σκληρό. Η θεολογική επίπτωση της σκληρής γραμμής είναι ότι ο Φαραώ ήταν ένα εργαλείο. Το πεπρωμένο του δεν ήταν η σωτηρία. Το πεπρωμένο του ήταν να είναι το σκοτεινό καμβά πάνω στον οποίο θα λάμπει η απελευθερωτική δύναμη του Θεού. Σχεδιάστηκε να πέσει. Αν πηδήξουμε 1500 χρόνια προς το μέλλον, βρίσκουμε τον Παύλο του Ταρσού να αντιμετωπίζει αυτό το ίδιο πρόβλημα με μια πνευματική ψυχρότητα. Γράφοντας στην Εκκλησία στη Ρώμη γύρω στο έτος 57 μετά τον Χριστό, ο Παύλος δεν χοροπηδάει με συναισθηματικά παρακαλά. Στους Ρωμαίους κεφάλαιο 9, εδάφια από 19 έως 21, προβλέπει την ανθρώπινη παράπονο. Γιατί λοιπόν κατηγορεί? Γιατί ποιος έχει αντισταθεί στη θέλησή του? Η απάντηση του Παύλου είναι η αναλογία του αγκιοπλάστη. Ρωτάει: μήπως δεν έχει εξουσία ο αγκιοπλάστης πάνω στον πυλό για να κάνει από την ίδια μάζα ένα δοχείο για τιμή και ένα άλλο για ατιμία? Η επίπτωση είναι βάναυση. Υποδηλώνει ότι υπάρχουν άτομα που δημιουργήθηκαν ειδικά ως δοχεία οργής, προετοιμασμένα για καταστροφή. Δεν πρόκειται για άτομα που προσπάθησαν να είναι καλά και απέτυχαν. Πρόκειται για κομμάτια σκακιού που σκαλίστηκαν για να θυσιαστούν από την πρώτη κίνηση. Η μεταρρυθμισμένη θεολογία ονομάζει αυτό παθητική αποδοκιμασία ή στις πιο ακραίες μορφές της ενεργητική αποδοκιμασία. Εδώ μπαίνει στη σκηνή ο Ιωάννης Καλβίνος. Το 1536 αυτός ο Γάλλος θεολόγος εξόριστος στη Γενέβη δημοσίευσε την πρώτη έκδοση των Ιδρυμάτων της χριστιανικής θρησκείας. Ο Καλβίνος συστηματοποίησε αυτό που ο Αυγουστίνος της Ιππώνος είχε σκιαγραφίσει αιώνες πριν. Υποστήριξε τον διπλό προορισμό. Η λογική του Καλβίνου ήταν μαθηματική. Αν ο Θεός επιλέγει κυριαρχικά ποιον να σώσει, εκλογή, και αν ο Θεός είναι παντοδύναμος και δεν κάνει λάθη, τότε, από καθαρή λογική ανάγκη, επιλέγει επίσης ποιον να αφήσει πίσω. Για τον Καλβίνο, η δικαιοσύνη του Θεού είναι ένα χαρακτηριστικό τόσο σημαντικό όσο το έλεος του. Και για να εκδηλωθεί η δικαιοσύνη πρέπει να υπάρχει καταδίκη. Οι αποδοκιμασμένοι σε αυτό το σύστημα υπάρχουν για να δοξάσουν τη θεϊκή δικαιοσύνη μέσω της τιμωρίας τους, με τον ίδιο τρόπο που οι εκλεγμένοι δοξάζουν τη χάρη του μέσω της σωτηρίας. Και αυτό μας οδηγεί σε μια συναρπαστική και σκοτεινή ιστορική περίπτωση, τον Ισάφ. Στο βιβλίο της Γένεσης, κεφάλαιο 25, βλέπουμε τη δυναμική δύο δίδυμων αδελφών. Ο Ισάβ είναι ο μεγαλύτερος, ο κυνηγός, ο άνθρωπος του αγρού. Ο Ιακώβ είναι ο μικρότερος. Μια μέρα, ο Ισάφ επιστρέφει πεινασμένος από το αγρό και κάνει το πιο ακριβό οικονομικό και πνευματικό λάθος στην βιβλική ιστορία. Πουλάει το πρωτότοκο δικαίωμά του βασικά, το δικαίωμά του στο διπλάσιο της κληρονομιάς και τον πνευματικό ηγεμονία της φυλής, που αξίζει μια περιουσία σε γη και βοηδή για ένα απλό πιάτο κόκκινων φακών. Ήταν μια παρορμητική συναλλαγή, άμεση ικανοποίηση αντί για αιώνια κληρονομιά. Αλλά το τρομακτικό έρχεται μετά. Χρόνια αργότερα, όταν ο Ισάβ συνειδητοποιεί το μνημιώδες λάθος που διέπραξε, προσπαθεί να ανακτήσει την ευλογία. Κλαίει, φωνάζει, οικετεύει τον πατέρα του Ισαάκ. Αλλά η Εβραίους κεφάλαιο 12, εδάφιο 17, γραμμένο στον 1ο αιώνα, λέει κάτι καταστροφικό για αυτή τη στιγμή. Δεν βρήκε ευκαιρία για μετάνοια,
αν και την αναζήτησε με δάκρυα. Σκέψου το ένα δευτερόλεπτο. Ο άνδρας έκλαιγε. Ήθελε να αλλάξει τα πράγματα. Ήταν συναισθηματικά καταστραμμένος. Αλλά ο ουρανός ήταν κλειστός. Το κείμενο λέει ότι απορρίφθηκε. Απεντοκιμάστε. Ο Ισαάκ είχε ήδη δώσει την ευλογία στον Ιακώβ και δεν μπορούσε να την ανακαλέσει. Το πεπρωμένο ήταν σφραγισμένο. Ο Ισάβ γίνεται το βιβλικό πρωτότυπο του αποδοκιμασμένου. Κάποιος που περιφρονεί το ιερό για μια στιγμιαία απόλαυση και όταν προσπαθεί να επιστρέψει, ανακαλύπτει ότι η γέφυρα έχει ήδη καεί. Όχι επειδή ο Θεός δεν μπορεί να συγχωρήσει, αλλά επειδή, σύμφωνα με αυτή τη θεολογία, ο αποδοκιμασμένος φτάνει σε ένα σημείο όπου η ικανότητά του για γνήσια μετάνοια έχει καυτηριαστεί. Η σύγχρονη ιστορία έχει τους δικούς της υποψήφιους για αυτή την ομάδα δικαστικής σκλήρυνσης. Σκέψου τον Αδόλφο Χίτλερ. Γεννημένος το 1889 στην Αυστρία, ο Χίτλερ βαπτίστηκε ως καθολικός. Στα νεανικά του χρόνια τραγουδούσε ακόμα στη χοροδία του μοναστηριού του Λάμπαχ και σε μια στιγμή σκέφτηκε το ιερατείο. Αλλά καθώς ανέβαινε στην εξουσία τη δεκαετία του 1930, ανέπτυξε μια ιδεολογία που όχι μόνο απέρριπτε την Ιουδαιοχριστιανική ηθική 1930, αλλά προσπαθούσε να την αντικαταστήσει με μια φιλετική νεοπαγανιστική λατρεία. Υπεύθυνος για τον άμεσο θάνατο 6 εκατομμυρίων Εβραίων στο Ολοκαύτωμα και εκατομμυρίων ακόμα στη παγκόσμια σύγκρουση του Β' Παγκοσμίου Πολέμου, πολλοί θεολόγοι βλέπουν σε αυτόν ένα σύγχρονο παράδειγμα του τι συμβαίνει όταν ο Θεός αποσύρει εντελώς την κοινή χάρη του. Η θεωρία είναι ότι ο Θεός κανονικά περιορίζει την ανθρώπινη κακία, αλλά στην περίπτωση ενός αποδοκιμασμένου, ο Θεός αποσύρει το περιοριστικό του χέρι και αφήνει την πτωματική φύση του ατόμου να ανθίσει μέχρι την μέγιστη και φρικτή έκφρασή της. Ο Χίτλερ δεν έγινε τέρας σε μια νύχτα. Ήταν μια διαδικασία προοδευτικής σκλήρυνσης, όπου κάθε αρνητική ηθική απόφαση στερεοποίησε την επόμενη, μέχρι που η συνείδηση έγινε εντελώς ανενεργή. Αυτό που η πλειοψηφία δεν συνειδητοποιεί είναι ότι αυτή η δογματική δεν προσπαθεί να τρομάξει τον κόσμο να συμπεριφέρεται καλά, αλλά να εξηγήσει γιατί υπάρχει μια κακία που φαίνεται να μην έχει πάτο. Είναι η ιδέα ότι χωρίς την ενεργή παρέμβαση του Θεού, η βαρύτητα της αμαρτίας μας οδηγεί μόνο προς τα κάτω, με ταχύτητα 9,8 μέτρα ανά δευτερόλεπτο στο τετράγωνο, πνευματικά μιλώντας. Και εδώ είναι που γίνεται ακόμα πιο πυκνό και πολιτικό. Κατά τη διάρκεια του 17ου αιώνα, στη Γαλλία, προέκυψε ένα κίνημα εντός του καθολικισμού που ονομαζόταν Ιανσενισμός. Ο Κορνήλιος Ιανσένιος, επίσκοπος της Ύπρ, έγραψε ένα μαζικό τριτόμονο βιβλίο με τίτλο «Αουγκουστίνους», που δημοσιεύτηκε μετά θάνατον το 1640. Ο Ιανσένιος πήγε την ιδέα του προορισμού στο άκρο εντός της καθολικής δομής. Υποστήριξε ότι η χάρη του Θεού είναι ακατανίκητη για τους εκλεγμένους, αλλά εντελώς απροσπέλαστη για τους άλλους. Κατέληξε να πει ότι ο Χριστός δεν πέθανε για όλους τους ανθρώπους, αλλά μόνο για τους προορισμένους. Αυτό προκάλεσε έναν πολιτικό και θρησκευτικό σεισμό στην Ευρώπη. Οι Ιησουίτες επιτέθηκαν άγρια σε αυτές τις ιδέες. Η σύγκρουση έφτασε σε τέτοιο επίπεδο που ο Πάπας Ινοκέντιος ο Έβδομος έπρεπε να παρέμβει. Στην παπική βούλα Κούμο Καζιόνε του 1653, ο Πάπας καταδίκασε 5 συγκεκριμένες προτάσεις που εξήχθησαν από το βιβλίο του Ιανσένιου ως αιρετικές. Αλλά η ιδέα είχε ήδη φυτευτεί στο ευρωπαϊκό μυαλό. Η παρανοϊκή υποψία ότι ίσως, μόνο ίσως, ο γείτονάς σου ή ακόμα και εσύ ο ίδιος θα μπορούσατε να είστε στη μυστική λίστα εκείνων που ο Θεός απλώς παρέλειψε. Η αγωνία που αυτό δημιούργησε ήταν τεράστια. Ο Μπλέζ Πασκάλ, ο διάσημος μαθηματικός και φιλόσοφος, συμπαθούσε τους Ιανσενιστές, που μας δείχνει ότι ακόμα και τα πιο λαμπρά μυαλά της εποχής τρομοκρατούνταν από την πιθανότητα της αποδοκιμασίας. Αλλά μη χαλαρώνεις ακόμα, γιατί αν η ομάδα των αποδοκιμασμένων σου φαίνεται σκληρή, η επόμενη ομάδα δεν έχει να κάνει με μεγάλους κακοποιούς, πεισματάριδες Φαραώ ή περίπλοκη θεολογία της θέλησης. Έχει να κάνει με μια τεχνική, γραφειοκρατική και γεωγραφική γραμμή που έχει αφήσει εκατομμύρια εκτός συστήματος για χιλιετίες. Αυτή είναι, χωρίς αμφιβολία, η πιο αμφιλεγόμενη ομάδα και αυτή που έχει προκαλέσει τις περισσότερες συζητήσεις στους διαδρόμους του Βατικανού και στα προτεσταντικά σεμινάρια τα τελευταία 500 χρόνια. Μιλάμε για την έκτη ομάδα, οι μη βαπτισμένοι
και εκείνοι που ποτέ δεν άκουσαν. Ας πάμε στα σκληρά γεγονότα και στα επίσημα έγγραφα. Το έτος 1439 πραγματοποιήθηκε η Σύνοδος της Φλωρεντίας. Ήταν μια μαζική συνάντηση κορυφής που προσπαθούσε να ενώσει τις εκκλησίες της Ανατολής και της Δύσης μπροστά στην απειλή της Οθωμανικής προέλασης. Στην παπική βούλα Cantate Domino, που εκδόθηκε στις 4 Φεβρουαρίου 1442, η Σύνοδος συνέταξε μια δήλωση που πέφτει σαν σφύρα στη σύγχρονη συνείδηση. Το κείμενο λέει κυριολεκτικά: η Αγία Ρωμαϊκή Εκκλησία πιστεύει σταθερά, ομολογεί και κηρύττει ότι κανείς που δεν βρίσκεται εντός της Καθολικής Εκκλησίας, όχι μόνο ειδωλολάτρες, αλλά και Εβραίοι ή αιρετικοί και σχισματικοί, μπορεί να γίνει μέτοχος της αιώνιας ζωής. Βασικά, οι επίσκοποι της Φλωρεντίας τράβηξαν μια γραμμή στην άμμο. Χωρίς την επίσημη συμμετοχή δεν υπάρχει είσοδος. Extra ecclesiam nulla salus. Εκτός της Εκκλησίας δεν υπάρχει σωτηρία. Αυτή η άκαμπτη στάση βασιζόταν σε μια αυστηρή ανάγνωση του Ιωάννη κεφάλαιο 3, εδάφιο 5. Σε αυτό το πέρασμα, ο Ιησούς λέει στον Νικόδημο, έναν θρησκευτικό ηγέτη Φαρισαίο, σε μια νυχτερινή συνάντηση: «Όποιος δεν γεννηθεί από νερό και από πνεύμα δεν μπορεί να μπει στη Βασιλεία του Θεού». Σημείωσε την ακρίβεια της γλώσσας. Δεν λέει «θα του είναι δύσκολο να μπει» ή «θα πρέπει να συμπληρώσει περισσότερες φόρμες». Λέει «δεν μπορεί». Είναι μια οντολογική αδυναμία. Κατά τη διάρκεια του Μεσαίωνα στην Ευρώπη, αυτό ήταν εύκολο να γίνει αποδεκτό γιατί ο γνωστός κόσμος ήταν μικρός. Αν δεν ήσουν χριστιανός στην Ευρώπη του 12ου αιώνα, πιθανώς ήσουν ένας μουσουλμάνος εχθρός στις σταυροφορίες ή ένας τοπικός αιρετικός. Υποτίθεται ότι όλοι είχαν την ευκαιρία να ακούσουν και είχαν απορρίψει την αλήθεια. Αλλά τότε ο κόσμος έγινε μεγαλύτερος. Ας προχωρήσουμε γρήγορα μέχρι τις 12 Οκτωβρίου 1492. Ο Χριστόφορος Κολόμβος, ψάχνοντας μια εμπορική διαδρομή προς τις Ινδίες, σκοντάφτησε μια ολόκληρη ήπειρο που η Ευρώπη δεν ήξερε ότι υπήρχε. Αμερική. Ξαφνικά, η ευρωπαϊκή θεολογία είχε μια συλλογική κρίση πανικού. Οι εξερευνητές και οι ιεραπόστολοι βρήκαν ολόκληρους πολιτισμούς. Αζτέκους, Ίνκας, Μάγια και εκατοντάδες φυλές ακόμα. Υπολογίζεται ότι ο ηθαγενής πληθυσμός των Αμερικών εκείνη τη στιγμή ήταν περίπου 50 έως 60 εκατομμύρια άνθρωποι. Το θεολογικό πρόβλημα ήταν καταστροφικό. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι είχαν ζήσει, αγαπήσει, χτίσει πόλεις και πεθάνει για 1500 χρόνια από τον θάνατο του Χριστού, χωρίς να ακούσουν μια λέξη για τον Ιησού, τον Μωυσή, την Τριάδα ή τη Βίβλο. Ήταν όλοι καταδικασμένοι. Σύμφωνα με τον αυστηρό κανόνα της Συνόδου της Φλωρεντίας, η τεχνική απάντηση ήταν ναι. Είχαν πεθάνει χωρίς βάπτισμα και χωρίς ρητή πίστη. Αυτό δημιούργησε μια ηθική κρίση χωρίς προηγούμενο. Πώς μπορεί ένας δίκαιος Θεός να καταδικάσει κάποιον στην αιώνια κόλαση για να μην υπογράψει ένα συμβόλαιο που ποτέ δεν είδε επειδή ο ταχυδρόμος ποτέ δεν έφτασε στην ήπειρό του? Εδώ είναι που μπαίνει η θεωρία του λίμπου για να προσπαθήσει να μαλακώσει το χτύπημα. Για αιώνες, σχολαστικοί θεολόγοι όπως ο Θωμάς Ακινάτης στον 13ο αιώνα πρότειναν μια λύση. Υποστήριξαν ότι υπήρχαν δύο τύποι ποινής στην κόλαση. Η ποινή αίσθησης, φωτιά, σωματικός πόνος, και η ποινή βλάβης, η θλίψη του να μην βλέπεις τον Θεό. Ο Ακινάτης και άλλοι πρότειναν ότι τα παιδιά που πέθαιναν χωρίς βάπτισμα και οι ενάρετοι ειδωλολάτρες που ακολούθησαν τον φυσικό νόμο δεν πήγαιναν στην κόλαση του βασανιστηρίου, πήγαιναν στο Limbus Infantium, λίμπο των βρεφών, ή στο Limbus Patrum, λίμπο των πατέρων. Περιγράφονταν ως ένας τόπος φυσικής ευτυχίας. Δεν υπέφεραν. Δεν υπήρχε φωτιά. Μπορούσαν να συζητούν και να εξερευνούν τη γνώση, αλλά δεν είχαν τη μακαριστή όραση, δεν έβλεπαν το Θεό. Ήταν σαν να είσαι σε μια αιώνια πολυτελή αίθουσα αναμονής, άνετη, αλλά έξω από το κύριο πάρτι. Ο Δάντης Αλιγκέρι, στο αριστούργημά του «Η Θεία Κωμωδία», γραμμένο στις αρχές του 14ου αιώνα, οπτικοποίησε αυτό τέλεια. Στον πρώτο κύκλο της κόλασης, στο Λίμπο, ο Δάντης τοποθετεί τους μεγάλους στοχαστές της αρχαιότητας. Εκεί βρίσκει τον Όμηρο, τον Οράτιο, τον Οβίδιο και τον Λουκανό. Βρίσκει φιλοσόφους όπως ο Σοκράτης, ο Πλάτωνας και ο Αριστοτέλης. Τοποθετεί ακόμα και εκεί τον Σαλαντίν, τον μουσουλμάνο σουλτάνο, για την ευγένεια και την ανθρώπινη αρετή του. Για τον Δάντη ήταν λαμπροί άνθρωποι, ηθικοί και αξιοθαύμαστοι, αλλά τους έλειπε το διαβατήριο σφραγισμένο από το βάπτισμα.
Ωστόσο, αυτή η λύση του λίμπου ποτέ δεν ήταν ένα επίσημο δόγμα που ορίστηκε αλάθητα, ήταν μια πολύ δημοφιλής θεολογική υπόθεση. Και στον 20ο αιώνα, η Εκκλησία άρχισε να το αναθεωρεί υπό την πίεση ενός παγκοσμιοποιημένου κόσμου. Στις 19 Απριλίου 2007, υπό την παποσύνη του Βενέδικτου Ιστ, η Διεθνής Θεολογική Επιτροπή δημοσίευσε ένα κρίσιμο έγγραφο με τίτλο «Η ελπίδα σωτηρίας για τα παιδιά που πεθαίνουν χωρίς βάπτισμα». Μετά από χρόνια μελέτης, η Εκκλησία παραδέχτηκε ότι το λίμπο ήταν μια περιοριστική θεολογική υπόθεση. Το έγγραφο άνοιξε την πόρτα στην ελπίδα ότι το έλεος του Θεού είναι μεγαλύτερο από τα ίδια του τα μυστήρια. Πρότειναν ότι ο Θεός δεν είναι δεσμευμένος από τα δικά του μέσα σωτηρίας και μπορεί να λειτουργήσει εκτός αυτών. Αλλά, και αυτό είναι ένα μεγάλο αλλά, στον προτεσταντικό, θεμελιωτικό και ευαγγελικό κόσμο, η γραμμή παραμένει σκληρή και κυριολεκτική. Βασίζονται στους Ρωμαίους κεφάλαιο 10, εδάφιο 14, όπου ο Παύλος ρωτά με ακατανίκητη λογική πώς λοιπόν θα επικαλεστούν εκείνον στον οποίο δεν έχουν πιστέψει και πώς θα πιστέψουν σε εκείνον για τον οποίο δεν έχουν ακούσει και πώς θα ακούσουν χωρίς να υπάρχει κάποιος να τους κηρύξει. Για πολλούς ιεραποστόλους και συντηρητικούς θεολόγους, η άγνοια δεν είναι μια κάρτα ελεύθερη από τη φυλακή. Υποστηρίζουν ότι όλοι οι άνθρωποι έχουν τη γενική αποκάλυψη της δημιουργίας, ο ουρανός, τα αστέρια, η ηθική συνείδηση, και ότι όλοι την έχουν απορρίψει με κάποιο τρόπο. Επομένως, αυτός που ποτέ δεν άκουσε το Ευαγγέλιο δεν καταδικάζεται για να μην πιστεύει στον Ιησού, για τον οποίο δεν ξέρει τίποτα, αλλά για να αμαρτάνει ενάντια στο φως της συνείδησης που είχε. Αυτή η επίγουσα άποψη δεν έμεινε σε συζητήσεις καφενείου ή σε σκονισμένα βιβλία θεολογίας. Έχει οθήσει ένα από τα μεγαλύτερα και πιο εξελιγμένα κινήματα κινητοποίησης στην ανθρώπινη ιστορία. Για να καταλάβεις το μέγεθος αυτού, πρέπει να κοιτάξεις τι κάνει το πρόγραμμα Ιησού, Joshua Project. Δεν είναι μια απλή φιλανθρωπική οργάνωση, είναι μια θεολογική υπηρεσία πληροφοριών. Ασχολούνται σήμερα με την πνευματική στατιστική με μια σχεδόν στρατιωτική ακρίβεια. Χρησιμοποιούν δημογραφικά, εθνολογικά και γλωσσικά δεδομένα για να παρακολουθούν σε πραγματικό χρόνο αυτό που ονομάζουν μη προσεγγισμένες εθνοτικές ομάδες. Έχουν χάρτες θερμότητας παγκόσμιας κλίμακας, όπου χρωματίζουν με κόκκινο τις ζώνες όπου ο χριστιανισμός απλά δεν υπάρχει. Και οι αριθμοί που διαχειρίζονται είναι τρομακτικοί. Σύμφωνα με τα ενημερωμένα δεδομένα τους του 2023, η κατάσταση είναι κρίσιμη. Από τους περίπου 8 δισεκατομμύρια ανθρώπους που περπατούν στον πλανήτη Γη σήμερα, υπάρχουν ακόμα περισσότερα από 3 δισεκατομμύρια που ζουν τεχνικά στην κατηγορία των μη προσεγγισμένων. Αυτό είναι σχεδόν το 42% του παγκόσμιου πληθυσμού, αλλά πρόσεξε με τον ορισμό, γιατί εδώ είναι που οι περισσότεροι μπερδεύονται. Μη προσεγγισμένοι δεν σημαίνει ότι είναι άθεοι ή ότι απλά δεν τους ενδιαφέρει η Εκκλησία. Ορίζεται τεχνικά ως κοινωνιολογικές ομάδες, όπου λιγότερο από το 2% του πληθυσμού είναι ευαγγελικοί χριστιανοί. Γιατί το 2%? Επειδή οι κοινωνιολόγοι και οι ιεραποστολόγοι έχουν καθορίσει ότι αυτό είναι το σημείο καμπής. Αν έχεις λιγότερο από το 2%, δεν υπάρχουν αρκετοί τοπικοί χριστιανοί για να κηρύξουν στον υπόλοιπο δικό τους λαό χωρίς εξωτερική βοήθεια. Δεν υπάρχουν αυτόχθονες πόροι. Σημαίνει ότι στατιστικά ένα άτομο σε αυτές τις ομάδες μπορεί να γεννηθεί, να ζήσει 80 χρόνια και να πεθάνει χωρίς ποτέ να γνωρίσει έναν χριστιανό, χωρίς να δει μια βίβλο και χωρίς να ακούσει το όνομα του Ιησού ούτε μια φορά. Δεν είναι ότι απορρίπτουν το μήνυμα. Είναι ότι δεν έχουν πρόσβαση στη συχνότητα ραδιοφώνου όπου μεταδίδεται. Μιλάμε για τεράστιες περιοχές συγκεντρωμένες σε αυτό που οι στρατηγοί ονομάζουν παράθυρο 1040. Φαντάσου ένα τεράστιο γεωγραφικό ορθογώνιο σχεδιασμένο στον χάρτη. Εκτείνεται από τους 10 βαθμούς βόρεια γεωγραφικού πλάτους έως τους 40 βαθμούς βόρεια γεωγραφικού πλάτους. Καλύπτει από τη Δυτική Αφρική μέσω ολόκληρης της Μέσης Ανατολής έως την Ανατολική Ασία. Μέσα σε αυτό το ορθογώνιο ζουν οι περισσότεροι μουσουλμάνοι, Ινδουιστές και Βουδιστές του κόσμου. Είναι το σπίτι των πιο πυκνών και πνευματικά απομονωμένων πληθυσμιακών μπλοκ του πλανήτη. Χώρες όπως η Ιεμένη, το Αφγανιστάν, η Βόρεια Κορέα ή μέρη της αγροτικής Ινδίας πέφτουν σε αυτή την κόκκινη ζώνη. Για αυτή τη θεολογική συντηρητική ομάδα, η τραγωδία δεν είναι μόνο πνευματική, είναι στατιστική και γεωγραφική. Η προϋπόθεση είναι καταστροφική. Αυτοί οι άνθρωποι γεννήθηκαν στον λάθος ταχυδρομικό κώδικα. Γεννήθηκαν στον λάθος αιώνα ή στην λάθος οικογένεια.
Και σύμφωνα με την αυστηρή ερμηνεία της χριστιανικής αποκλειστικότητας, αυτό το γεωγραφικό ατύχημα γέννησης καθορίζει το αιώνιο πεπρωμένο τους πριν μπορέσουν να πάρουν την πρώτη τους ηθική απόφαση. Είναι μια κλήρωση γέννησης με κολαστικές συνέπειες. Αυτή η ιδέα ότι ο Θεός θα μπορούσε να καταδικάσει χιλιάδες εκατομμύρια απλά λόγω έλλειψης γεωγραφικών πληροφοριών προκάλεσε μια κρίση συνείδησης στη Δυτική Εκκλησία. Πώς μπορεί ένας δίκαιος Θεός να λειτουργεί έτσι? Εδώ είναι που μπαίνουν οι σύγχρονοι θεολόγοι του 20ου αιώνα, προσπαθώντας να βρουν μια βαλβίδα ασφαλείας σε αυτή την ηθική πίεση. Ο πνευματικός γίγαντας αυτού του κινήματος ήταν ο Γερμανός Ιησουήτης Καρλ Ράνερ. Κοίταξε αυτόν το χάρτη και είπε: «Δεν μπορεί να είναι τόσο απλό». Ο Ράνερ προσπάθησε να λύσει το δίλημμα με μια επαναστατική και αμφιλεγόμενη έννοια: τους ανώνυμους χριστιανούς. Η λογική του ήταν συναρπαστική. Ο Ράνερ πρότεινε ότι η χάρη του Θεού είναι πολύ ευρύτερη από τα ορατά σύνορα της Εκκλησίας. Πρότεινε ότι άτομα άλλων θρησκειών, ευσεβείς βουδιστές, ευσεβείς Ινδουιστές, ακόμα και ηθικοί αγνωστικιστές που ζουν ειλικρινά σύμφωνα με τη συνείδησή τους και αναζητούν την αλήθεια, θα μπορούσαν να είναι στην πραγματικότητα συνδεδεμένοι με τον Θεό. Το επιχείρημα είναι ότι αυτά τα άτομα, αποδεχόμενα την καλοσύνη και την αλήθεια στη ζωή τους, αποδέχονται τη χάρη του Θεού χωρίς να γνωρίζουν το τεχνικό όνομα του Ιησού. Είναι χριστιανοί στην ουσία, στη στάση της καρδιάς τους, αν και δεν έχουν την επίσημη ετικέτα ούτε το βάπτισμα. Ο Ράνερ βασικά έλεγε ότι μπορείς να συντονιστείς με τον σταθμό ραδιοφώνου του Θεού χωρίς να γνωρίζεις το όνομα του παρουσιαστή. Αυτή η θεωρία ήταν μια μαζική ανακούφιση για πολλούς καθολικούς μετά το Β' Βατικανό, γιατί επέτρεπε να διατηρήσουν την πίστη στον Ιησού χωρίς να πιστεύουν ότι ο Γκάντι ή ο ευγενικός βουδιστής γείτονάς σου πήγαιναν αυτόματα στην κόλαση. Αλλά, και αυτό είναι ένα αλλά γιγαντιαίο, αυτή η ιδέα απορρίπτεται έντονα από τους πιο συντηρητικούς και ευαγγελικούς τομείς. Για αυτούς, η θεωρία του Ράνερ είναι ένας επικίνδυνος συναισθηματισμός που καταστρέφει την ανάγκη της αποστολής. Αν μπορείς να σωθείς ως καλός βουδιστής, γιατί να στείλεις ιεραποστόλους να πεθάνουν από ελονοσία στη ζούγκλα ή να διωχθούν σε εχθρικές χώρες? Γιατί να ενοχληθείς να κηρύξεις αν η άγνοια είναι ένας έγκυρος δρόμος για τον παράδεισο? Οι συντηρητικοί επιμένουν στη ρητή και γνωστική ανάγκη του ονόματος. Βγάζουν το βαριά πυροβολικό με εδάφια όπως Πράξεις, κεφάλαιο 4, εδάφιο 12. Το κείμενο είναι ένα τείχος από σκυρόδεμα και σε κανέναν άλλο δεν υπάρχει σωτηρία, γιατί δεν υπάρχει άλλο όνομα κάτω από τον ουρανό που δόθηκε στους ανθρώπους με το οποίο μπορούμε να σωθούμε. Η συντηρητική λογική είναι ακατανίκητη. Αν οι άνθρωποι μπορούσαν να σωθούν από τη συνείδησή τους ή από το να είναι καλοί άνθρωποι, τότε ο θάνατος του Ιησού στον Σταυρό ήταν περιττός. Ήταν σπατάλη. Αν υπήρχε ένα σχέδιο Β, να είσαι καλός και ειλικρινής, ο Θεός δεν θα είχε στείλει τον Υιό του να βασανιστεί και να εκτελεστεί ως σχέδιο Α. Επομένως, υποστηρίζουν, ο αποκλεισμός δεν είναι σκληρότητα, είναι ο μόνος τρόπος να δοθεί αξία στη θυσία του Χριστού. Έτσι, έχεις το άλυτο δίλημμα της έκτης ομάδας. Είσαι παγιδευμένος μεταξύ δύο άκρων, ή έχεις ένα αποκλειστικό και νομικιστικό σύστημα που αφήνει έξω την πλειοψηφία της ιστορικής ανθρωπότητας για ένα τεχνικό, γεωγραφικό και χρονολογικό ζήτημα, παρουσιάζοντας έναν Θεό που μοιάζει περισσότερο με έναν αυστηρό υπάλληλο μετανάστευσης παρά με πατέρα. Ή πρέπει να διευρύνεις τον ορισμό της σωτηρίας σε ένα σημείο όπου η συμμετοχή, η ρητή πίστη και το βάπτισμα φαίνεται να χάνουν την επίγουσή τους, μετατρέποντας τον χριστιανισμό σε μία ακόμη επιλογή στο μενού της παγκόσμιας πνευματικότητας. Είναι μία ένταση που δεν έχει λυθεί εντελώς και που κρατάει τους ιεραποστολόγους ξύπνιους τη νύχτα. Είναι η αποστολή μιας απελπισμένης επιχείρησης διάσωσης από ένα κτίριο σε φλόγες, ή είναι απλώς μια πρόσκληση για βελτίωση της ζωής. Και αυτό μας οδηγεί σε μια κρίσιμη και απαραίτητη διάκριση για να κλείσουμε αυτό το κεφάλαιο και να προετοιμάσουμε το έδαφος για το τέλος. Υπάρχει μια τεράστια διαφορά, μια ρογμή του μεγέθους του Grand Canyon μεταξύ δύο τύπων μη πιστών. Από τη μια πλευρά έχεις τον ηθαγενή Αμερικανό του 15ου αιώνα ή τον χωρικό του Θιβέτ, που δεν ήξερε τίποτα γιατί δεν είχε επιλογή. Η άγνοιά του ήταν ανίκητη. Δεν απέρριψαν τον Ιησού, ποτέ δεν τους τον παρουσίασαν. Αλλά από την άλλη πλευρά έχεις τον σύγχρονο αποστάτη. Έχεις το άτομο που γεννήθηκε στη Δύση, που είχε πρόσβαση στη βίβλο, που άκουσε το μήνυμα, που κατάλαβε διανοητικά την προσφορά
και που, με πλήρη συνείδηση και θέληση, είπε «όχι». Υπάρχει μια τεράστια ηθική και δικαστική διαφορά μεταξύ της ανίκητης άγνοιας και της ανοιχτής επανάστασης. Και είναι ακριβώς αυτή η ανοιχτή επανάσταση που μας οδηγεί στην 7η και τελευταία ομάδα. Γιατί αν πίστευες ότι η μοίρα των αγνοών ήταν ένα μυστήριο, η μοίρα της επόμενης ομάδας είναι μια τρομακτική ποινή. Εδώ δεν υπάρχουν δικαιολογίες γεωγραφίας, εδώ υπάρχει πόλεμος. Αυτό μας οδηγεί στην 7η και τελευταία ομάδα της λίστας μας. Και πίστεψέ με, αυτή είναι η πιο σκοτεινή από όλες. Γιατί στο επόμενο κεφάλαιο δεν θα μιλήσουμε για άγνοια, ούτε για παθητικό προορισμό, ούτε για ανθρώπους που γεννήθηκαν μακριά. Εδώ θα μιλήσουμε για εκείνους που είδαν το φως, το αναγνώρισαν ως φως και αποφάσισαν να του κηρύξουν ανοιχτό πόλεμο. Ετοιμάσου, γιατί θα μπούμε στη ζώνη της ασυγχώρητης αμαρτίας. Το τέλος των χλεβάστων. Φτάνουμε στο τέλος της λίστας και πρέπει να είμαι βάναυσα ειλικρινής μαζί σου. Οι 6 προηγούμενες ομάδες ήταν τρομακτικές, αλλά αυτή η 7η ομάδα είναι μια κατηγορία μόνη της. Εδώ δεν μιλάμε για θύματα των περιστάσεων, ούτε για άτομα μπερδεμένα από κακή θεολογία. Η 7η ομάδα ανθρώπων που ο Θεός δεν μπορεί να σώσει είναι εκείνοι που έχουν ολοκληρώσει ένα τέλειο μίσος ενάντια στη θεότητα. Και εδώ είναι το κόλπο. Δεν μιλάμε για τον μέσο άθεο που αμφιβάλλει γιατί έχασε τη δουλειά του ή γιατί η ζωή έχει αδικηθεί. Δεν μιλάμε για τον αγνωστικιστή επιστήμονα που χρειάζεται να δει μία μαθηματική εξίσωση για να πιστέψει. Αυτό είναι αμφιβολία και η αμφιβολία είναι ανθρώπινη. Για αυτό που μιλάμε εδώ είναι μια ενεργή, σπλαχνική, στρατηγική και πλήρως συνειδητή εχθρότητα. Είναι μια κήρυξη πολέμου. Για να καταλάβουμε τη σοβαρότητα αυτού, πρέπει να πάμε στα παλαιότερα νομικά αρχεία της ανθρωπότητας. Στην Παλαιά Διαθήκη, συγκεκριμένα στο βιβλίο των Αριθμών κεφάλαιο 15 εδάφιο 30, ο Μωσαϊκός νόμος κάνει μια διάκριση που η πλειοψηφία των ανθρώπων παραβλέπει. Το κείμενο μιλάει για την αμαρτία του σηκωμένου χεριού, στα εβραϊκά «μπιάντ ράμα». Φαντάσου το έτσι, στο αρχαίο Ισραήλ, αν αμάρτενες από λάθος, ας πούμε, έσπαγες ένα ιερό τελετουργικό γιατί δεν ήξερες τους κανόνες, μπορούσες να φέρεις μια κατσίκα, να κάνεις μια θυσία και όλα ήταν καλά. Το σύστημα ήταν σχεδιασμένο να συγχωρεί το λάθος, αλλά η αμαρτία του σηκωμένου χεριού ήταν διαφορετική. Ήταν κάποιος που κοίταζε τον ουρανό, σήκωνε τη γροθιά και έλεγε «Ξέρω ότι αυτός είναι ο νόμος, ξέρω ότι εσύ είσαι η αρχή και δεν με νοιάζει. Θα το κάνω ούτως ή άλλως για να αποδείξω ότι εγώ διατάζω». Για αυτό το είδος της επανάστασης, το εδάφιο είναι παγωμένο. Αυτό το άτομο θα αποκοπεί από τον λαό του. Δεν υπήρχε θυσία. Δεν υπήρχε κατσίκα που θα μπορούσε να το καλύψει. Γιατί? Γιατί δεν μπορείς να συγχωρήσεις κάποιον που ενεργά προσπαθεί να ανατρέψει τον δικαστή. Ο τεχνικός ορισμός αυτής της κατάστασης στη συστηματική θεολογία είναι η τελική αμετάνοια. Το Ρωμαϊκό Κατήχηση του 1566, που δημοσιεύτηκε υπό τον Πάπα Πίο Μέτα, το εξηγεί με μια σχεδόν χειρουργική σαφήνεια. Δεν είναι ότι ο Θεός χάνει τη δύναμή του, είναι ότι η ανθρώπινη θέληση έχει την τρομακτική ικανότητα να στερεοποιείται. Είναι η απόφαση της θέλησης να παραμείνει στην αμαρτία μέχρι την τελευταία ανάσα, προκαλώντας τον Θεό να κάνει κάτι γι' αυτό. Είναι σαν να συγκολλάς την πόρτα ενός καταφυγίου από μέσα. Οι ομάδες διάσωσης μπορεί να είναι έξω χτυπώντας, αλλά ο κάτοικος έχει αποφασίσει ότι προτιμά να πεθάνει ασφυξία πριν ανοίξει την πόρτα. Αλλά μην με πιστεύεις εμένα. Ας αναλύσουμε την ιστορία, γιατί τα αρχεία είναι γεμάτα από άνδρες που προσπάθησαν να κάνουν box με τον Θεό. Ας μιλήσουμε για τον Βολτέρο. Ο Φρανσουά Μαρί Αρουέ, γεννημένος το 1694 στο Παρίσι. Αυτός δεν ήταν ένας συνηθισμένος άνθρωπος. Ήταν η πνευματική υπερτάρ του 18ου αιώνα, το σύγχρονο ισοδύναμο του να έχεις 100 εκατομμύρια ακόλουθους στο Twitter και να είσαι ο πιο πλούσιος άνδρας της Ευρώπης ταυτόχρονα. Ο Βολτέρος ήταν λαμπρός, πνευματώδης και εξαιρετικά πλούσιος χάρη σε έξυπνες επενδύσεις και στο λαχείο της Γαλλίας. Αλλά είχε μια αιμονή που πλησίαζε το παθολογικό, να καταστρέψει την επιρροή της εκκλησιαστικής ιεραρχίας. Η αλληλογραφία του είναι μαζική. Έγραψε περισσότερες από 20.000 γράμματα στη ζωή του και σε πολλά από αυτά υπέγραφε με το πολεμικό του κραυγή «Écrasez l'infâme», που μεταφράζεται ως «συντρίψτε τον απάνθρωπο», αναφερόμενο στην Εκκλησία και στον οργανωμένο χριστιανισμό. Αυτό που η πλειοψηφία δεν συνειδητοποιεί
είναι πόσο προσωπικό ήταν αυτό για αυτόν. Δεν ήταν μια ακαδημαϊκή κριτική. Ήταν μια βεντέτα. Έφτασε να πει μια φράση που έχει χαραχτεί στην ιστορία της ανθρώπινης αλαζονίας. «Κουράστηκα να ακούω ότι 12 άνδρες ίδρυσαν τη χριστιανική θρησκεία. Εγώ θα αποδείξω ότι ένας μόνο άνδρας αρκεί για να την καταστρέψει». Βασικά προκαλούσε τους 12 Αποστόλους σε ένα διανοητικό ντουέλ 2.000 χρόνια μετά. Ζούσε τα τελευταία του χρόνια στην έπαυλή του στο Φερνέ, κοντά στα σύνορα με την Ελβετία, ενεργώντας σχεδόν σαν ανεξάρτητος μονάρχης, δεχόμενος βασιλιάδες και φιλοσόφους και εκτοξεύοντας φυλάδια ενάντια στη θρησκεία. Αλλά εδώ είναι η δραματική ανατροπή. Η βιολογία δεν συγχωρεί. Το 1778 ο Βολτέρος επέστρεψε στο Παρίσι ως ήρωας, αλλά το σώμα του 83 χρονών κατέρευσε. Ο θρύλος για το θάνατό του είναι αντικείμενο ενός έντονου ιστορικού διαβόλου, αλλά οι καταγραφές αυτοπτών μαρτύρων ζωγραφίζουν μια σκηνή απόλυτου τρόμου. Ο γιατρός του, ο Δοκτώρ Θέοντορ Τρόντσιν, ένας άνδρας της επιστήμης, όχι ιερέας, περιέγραψε τις τελικές του στιγμές. Είπε ότι ο Βολτέρος, ο άνδρας που είχε χλεβάσει την κόλαση όλη του τη ζωή, πέθανε σε μια κατάσταση αναταραχής και απελπισίας που ήταν φρικτό να παρακολουθήσεις. Λέγεται ότι φώναζε εναλλάσσοντας μεταξύ οργισμένων βλασφημιών και απελπισμένων οικεσιών. Σε μια στιγμή παραλυρήματος υποτίθεται ότι προσέφερε στο γιατρό του το μισό της περιουσίας του αν μπορούσε να του δώσει 6 μήνες ακόμα ζωής. Φαντάσου την ηρωνία. Ο άνδρας που είπε ότι ο Θεός ήταν μια εφεύρεση, προσπαθώντας να αγοράσει βιολογικό χρόνο με χρήματα. Η νοσοκόμα που τον φρόντισε άφησε μια φράση που έχει αντυχήσει για αιώνες. «Για όλα τα χρήματα της Ευρώπης, δεν θα ήθελα να δω έναν άλλο άπιστο να πεθαίνει». Τώρα, μερικοί σύγχρονοι ιστορικοί λένε ότι αυτές οι ιστορίες υπερβολοποιήθηκαν από τους εκκλησιαστικούς εχθρούς του. Είναι πιθανό. Αλλά αυτό που είναι ένα αναμφισβήτητο ιστορικό γεγονός είναι ότι, μετά το θάνατό του, η προσωπική του βιβλιοθήκη αγοράστηκε από την Εκατερίνη τη Μεγάλη της Ρωσίας και χρόνια αργότερα ένα μεγάλο μέρος των έργων του κατέληξε να τυπωθεί από τη βιβλική εταιρεία της Γενέβης. Το ίδιο σπίτι όπου έγραψε ενάντια στη βίβλο έγινε μια αποθήκη βιβλίων. Είναι σαν η ιστορία να έχει μια ηρωνική αίσθηση του χιούμορ. Ο Βολτέρος απεικονίζει την έννοια του τέλειου μίσους, μια ανώτερη νοημοσύνη αφιερωμένη στην καταστροφή της πίστης που καταλήγει να συγκρούεται με 120 χιλιόμετρα την ώρα με το τείχος της αιώνιας πραγματικότητας. Αλλά αν ο Βολτέρος ήταν ένας πνευματικός πόλεμος, αυτό που συνέβη στον 20ο αιώνα ήταν ένας σωματικός και βιομηχανικός πόλεμος. Ας μιλήσουμε για τη Σοβιετική Ένωση και την συστηματική της προσπάθεια να δολοφονήσει τον Θεό. Και δεν χρησιμοποιώ τη λέξη δολοφονήσει ελαφρά. Ο Ιωσήφ Στάλιν, ο άνδρας του Χάλιβα, γεννήθηκε το 1878. Και εδώ είναι ένα δεδομένο που θα σου ανατινάξει το κεφάλι. Στα νεανικά του χρόνια, ο Στάλιν σπούδασε στο θεολογικό σεμινάριο του Τυφλίδα. Ήταν ένας μαθητής πρότυπο, τραγουδούσε στη χοροδία, έπαιρνε καλούς βαθμούς στη βίβλο και τη λειτουργία. Γνώριζε τη δογματική καλύτερα από τους περισσότερους χριστιανούς σήμερα. Αλλά κάτι άλλαξε. Έγινε αυτό που η βίβλος ονομάζει έναν μαχητικό αποστάτη. Όταν ανέλαβε την απόλυτη εξουσία το 1929, ξεκίνησε αυτό που έγινε γνωστό ως συλλογικοποίηση. Αλλά παράλληλα ξεκίνησε έναν πόλεμο ενάντια στη θρησκεία. Ίδρυσε τη Ένωση των Μαχητών Χωρίς Θεό, Soyuz Voinstvujushchik Bezboznikov, μια οργάνωση που μέχρι το 1941 είχε περισσότερα από 3,5 εκατομμύρια ενεργά μέλη. Ο στόχος του δεν ήταν η θρησκευτική ελευθερία, ήταν η ολοκληρωτική εξάλειψη. Στις 5 Δεκεμβρίου 1931, ο Στάλιν διέταξε την καταστροφή του καθεδρικού ναού του Χριστού Σωτήρα στη Μόσχα. Αυτό δεν ήταν ένα μικρό κτίριο. Ήταν ένας γίγαντας 103 μέτρα ύψος με χρυσές τρούλους. Το ανατείναξαν σε κομμάτια και ξέρεις τι χτίσανε στη θέση του. Μια τεράστια δημόσια πισίνα υπαίθρου. Ήταν ένα βάναυσο συμβολικό μήνυμα. Όπου εσείς λατρεύατε τον Θεό, τώρα εμείς θα κολυμπάμε. Μεταξύ 1917 και 1940 το καθεστώς εξάλειψε, συνέλαβε ή έστειλε σε στρατόπεδα εργασίας περισσότερους από 150.000 Ορθόδοξους κληρικούς. Ο Στάλιν ήθελε να καθαρίσει τον ουρανό με πυροβολικό. Αλλά πώς τελείωσε ο άνδρας που ήθελε να εκθρονήσει τον Θεό? Στις 5 Μαρτίου 1953 ο Στάλιν κοίτονταν στην τάτσα του στο Κούντζεβο. Είχε υποστεί ένα μαζικό εγκεφαλικό.
Ήταν παράλυτος, πνιγόμενος στα δικά του υγρά. Η κόρη του, Σβετλάνα Αλλιλούγεβα, ήταν δίπλα στο κρεβάτι του και περιέγραψε την τελική στιγμή στα απομνημονεύματά της. Είπε ότι, λίγο πριν πεθάνει, ο Στάλιν άνοιξε ξαφνικά τα μάτια του. Το βλέμμα του ήταν τρομερό, ένα μείγμα τρέλας, οργής και καθαρού τρόμου. Και τότε έκανε κάτι που παγώθηκε το αίμα των παρόντων. Σήκωσε το αριστερό του χέρι, που είχε ακόμα κάποια κινητικότητα, και έδειξε προς τα πάνω, προς την οροφή ή ίσως προς τον ουρανό, με μια απειλητική χειρονομία, σαν να έβλεπε έναν αόρατο εχθρό και ήθελε να του ρίξει μια τελευταία κατάρα. Δευτερόλεπτα αργότερα κατέρευσε και πέθανε. Ήταν η τελική χειρονομία ενός ανθρώπου που ζούσε με τη γροθιά κλειστή ενάντια στον ουρανό και πέθανε με τον ίδιο τρόπο. Το τέλειο μίσος δεν παραδίνεται ούτε καν όταν το σώμα αποτυγχάνει. Η βίβλος έχει ένα κλινικό εδάφιο για αυτό στα παροιμίες 29:1. Ο άνθρωπος που επιπληττόμενος σκληρύνει τον αυχένα ξαφνικά θα θρηματιστεί και δεν θα υπάρχει για αυτόν ιατρική. Πρόσεξε τη φράση. Δεν θα υπάρχει ιατρική. Ο Θεός είναι ο γιατρός. Η χάρη είναι η ιατρική. Αλλά αν ο ασθενής επιτεθεί στον γιατρό, σπάει τον ιστέρι και πετάει τα χάπια στην τουαλέτα, η θεραπεία είναι τεχνικά αδύνατη. Όχι επειδή η ιατρική δεν είναι ισχυρή, αλλά επειδή η αντίσταση του ασθενούς είναι απόλυτη. Και για να κλείσουμε αυτή την ομάδα, πρέπει να αναφέρουμε εν συντομία τον Άλεϊστερ Κρόουλι, τον άνδρα που ο βρετανικός τύπος της δεκαετίας του 20 βαφτίστηκε ο πιο κακός άνδρας στον κόσμο. Γεννημένος σε μια αυστηρή χριστιανική οικογένεια, αδελφή του Πλίμουθ, το 1875, ο Κρόουλι αφιέρωσε τη ζωή του να είναι ο αντίχριστος της δικής του ηθικής. Αυτό αποκαλούνταν το θηρίον 666. Δημιούργησε τη δική του θρησκεία, τη Θέλεμα, με μια μόνο εντολή. «Κάνε ό,τι θέλεις, θα είναι όλος ο νόμος». Ο Κρόουλι δεν ήταν άθεος, πίστευε στο πνευματικό, αλλά επέλεξε την αντίθετη πλευρά. Πέρασε τη ζωή του καλώντας οντότητες, χλευάζοντας τα μυστήρια και ζώντας σε μια σκόπιμη ειδονιστική υπερβολή για να σπάσει οποιοδήποτε δεσμό με την παραδοσιακή ηθική. Αλλά όταν ήρθε το τέλος, σε ένα πανσιόν στο Hastings το 1947, ερειπωμένος, εθισμένος στην ηρωίνη και μόνος, τα τελευταία του λόγια που αναφέρθηκαν ήταν «Είμαι μπερδεμένος». Όλη μια ζωή υπολογισμένης επανάστασης τελείωσε όχι σε δόξα, αλλά σε απόλυτη σύγχυση. Το τέλειο μίσος, στο τέλος, είναι ένας δρόμος που οδηγεί στο τίποτα. Αλλά περίμενε. Μη φύγεις ακόμα. Αν νόμιζες ότι οι 7 προηγούμενες ομάδες ήταν ανησυχητικές, ετοιμάσου, γιατί αυτό που έρχεται τώρα είναι αυτό που πραγματικά θα έπρεπε να σου αφαιρέσει τον ύπνο. Μέχρι τώρα μιλήσαμε για άθεους, δικτάτορες, πτωμένους αγγέλους και ανθρώπους που απορρίπτουν τον Θεό ανοιχτά. Είναι εύκολοι εχθροί να αναγνωριστούν. Φορούν τη στολή της αντίπαλης ομάδας. Αλλά υπάρχει μια υποκατηγορία που κρύβεται σε πλήρες φως. Άνθρωποι που κάθονται στα στασίδια της Εκκλησίας, άνθρωποι που φορούν χρυσούς σταυρούς στο λαιμό, άνθρωποι που πληρώνουν τα δέκατα τους εγκαίρως και που ωστόσο βρίσκονται σε περισσότερο πνευματικό κίνδυνο από τον πιο ριζοσπαστικό άθεο της Σοβιετικής Ένωσης. Αυτό που η πλειοψηφία των ανθρώπων δεν συνειδητοποιεί είναι ότι η λίστα των μη σωζόμενων έχει ένα μυστικό παράρτημα. Και αυτό το παράρτημα είναι γεμάτο από βαθιά θρησκευτικούς ανθρώπους. Πρέπει να πάμε στο Ματθαίο κεφάλαιο 7, εδάφια 21 έως 23. Αν έχεις μια βίβλο με τα λόγια του Ιησού σε κόκκινο, αυτή η ενότητα πρέπει να είναι υπογραμμισμένη σε αναβοσβήνων νέων. Ο Ιησούς περιγράφει μια μελλοντική σκηνή της ημέρας της κρίσης που είναι ειλικρινά ήλιε φιάλτων. Υπάρχει ένα πλήθος μπροστά του. Δεν τρέμουν από φόβο, είναι αγανακτισμένοι, είναι μπερδεμένοι. Πλησιάζουν στο θρόνο και του λένε «Κύριε, Κύριε». Πρόσεξε ότι επαναλαμβάνουν τον τίτλο 2 φορές, που στην εβραϊκή κουλτούρα δηλώνει έμφαση και υποτιθέμενη εγκύτητα. Και μετά παρουσιάζουν το βιογραφικό τους, το πνευματικό τους βιογραφικό σημείωμα. «Δεν προφητεύσαμε στο όνομά σου. Στο όνομά σου εκβάλαμε δαίμονες. Και στο όνομά σου κάναμε πολλά θαύματα. Ας αναλύσουμε τα ψυχρά δεδομένα». Αυτοί οι άνθρωποι δεν λένε «Ήμασταν καλοί άνθρωποι» ή «Προσπαθήσαμε να μην κλέψουμε». Διεκδικούν υπερφυσική δύναμη. Λένε ότι έκαναν θαύματα. Πιθανώς στη ζωή γέμιζαν στάδια. Πιθανώς είχαν παγκόσμιες υπηρεσίες, τηλεοπτικά κανάλια, βιβλία best-seller και εκατομμύρια ακόλουθους στα κοινωνικά δίκτυα της εποχής τους. Είχαν απτά αποτελέσματα.
Και η απάντηση του Ιησού είναι κοφτή, κρύα και τελική, όπως ο ήχος μιας πόρτας από ατσάλι που κλείνει. «Ποτέ δεν σας γνώρισα, απομακρυνθείτε από εμένα, εργάτες ανομίας». Αυτή η ομάδα είναι των υποκριτών και των αυτοδικαιωμένων και είναι η ομάδα που είναι πιο δύσκολο να σωθεί. Το πρόβλημα εδώ βρίσκεται στη λέξη «γνώρισα». Στα ελληνικά της βίβλου και στην εβραϊκή κουλτούρα, το ρήμα «γνωρίζω» γιάντα υποδηλώνει μια ενδιαφέρουσα, πειραματική και βαθιά σχέση. Είναι η ίδια λέξη που χρησιμοποιείται για τις συζυγικές σχέσεις. Δεν σημαίνει να έχεις δεδομένα για κάποιον. Σημαίνει να έχεις μια ζωτική σύνδεση. Αυτοί οι άνθρωποι του Ματθαίου 7 χρησιμοποιούσαν τον Θεό ως μια μπαταρία. Χρησιμοποιούσαν το όνομά Του ως μια πιστωτική κάρτα για τα δικά τους έργα, για να χτίσουν το εγώ τους, τη φήμη τους ή την περιουσία τους. Αλλά ποτέ δεν είχαν μια πραγματική σύνδεση με την πηγή. Ήταν πνευματικοί παράσιτοι. Η ιστορία μας δίνει βάναυσα παραδείγματα αυτού. Ας ταξιδέψουμε στο 1517. Έχεις έναν άνδρα που ονομάζεται Γιόχαν Τέτσελ, έναν δομινικανό μοναχό στη Γερμανία. Αυτός ο άνδρας ήταν ο απόλυτος πολιτής, ο λύκος της Wall Street του 16ου αιώνα. Η Εκκλησία χρειαζόταν χρήματα για να χτίσει τη Βασιλική του Αγίου Πέτρου στη Ρώμη, ένα έργο μαζικής αρχιτεκτονικής. Τι έκανε ο Τέτσελ? Δεν κήρυξε μετάνοια, κήρυξε εμπόριο. Εφήρε ένα jingle marketing που έγινε διάσημο. Μόλις το νόμισμα στο κουτί ηχεί, η ψυχή του καθαρτηρίου πετά στον παράδεισο. Πούλαε συγχωροχάρτια, πιστοποιητικά χαρτιού που υποτίθεται ότι εγγυόνταν τη συγχώρεση παλαιών, τρεχουσών και μελλοντικών αμαρτιών, ακόμα και τις αμαρτίες νεκρών συγγενών. Μεταμόρφωσε το αίμα του Χριστού σε μια οικονομική εμπορία. Χιλιάδες άνθρωποι αγόρασαν το ψέμα του, πιστεύοντας ότι ήταν σωσμένοι, γιατί είχαν μια απόδειξη υπογεγραμμένη από τον Πάπα. Ο Τέτσελ και οι ηγέτες που τον επέτρεψαν αντιπροσωπεύουν αυτή την ομάδα των χαμένων θρησκευτικών. Χρησιμοποίησαν τη δομή της πίστης για προσωπικό όφελος, εξαπατώντας εκατομμύρια. Και σύμφωνα με τη βιβλική θεολογία, η κρίση για τον δάσκαλο που εξαπατά είναι πολύ πιο αυστηρή από τον συνηθισμένο αμαρτωλό. Ο Ιάκωβος 3:1 προειδοποιεί: «Μην γίνεστε πολλοί από εσάς δάσκαλοι, γνωρίζοντας ότι θα λάβουμε μεγαλύτερη καταδίκη». Αλλά δεν χρειάζεται να πάμε τόσο μακριά. Στην εποχή του Ιησού, οι Φαρισαίοι ήταν οι πρωταθλητές αυτού. Ήσαν αιμονικοί με τη τελετουργική καθαριότητα. Έπλαιναν τα χέρια τους μέχρι τον αγκώνα πριν φάνε, δεκάτιζαν ακόμα και τα πιο φθηνά μπαχαρικά όπως το κίμηνο και τη μέντα. Από έξω έμοιαζαν με μοντέλα αγιότητας. Αλλά ο Ιησούς τους αποκάλεσε λευκασμένα μνήματα. Στο αρχαίο Ισραήλ, λεύκαιναν τους τάφους με ασβέστη για να λάμπουν κάτω από τον ήλιο και ο κόσμος να μην τους αγγίζει κατά λάθος και να μολυνθεί. Από έξω, λευκό λαμπρό, καθαρό, τέλειο. Από μέσα, ξερά κόκαλα, σύψη και θάνατος. Οι Φαρισαίοι σχεδίαζαν τη δολοφονία του Ιησού, ενώ διασφάλιζαν να μην μπουν στο ρωμαϊκό πρετόριο για να μην μολυνθούν τελετουργικά για το Πάσχα. Σκέψου το, σχεδίαζαν να σκοτώσουν έναν αθώο, αλλά ανησυχούσαν να μην πατήσουν παγανιστικό έδαφος. Αυτή η απόλυτη ηθική αποσύνδεση είναι το σημάδι του υποκριτή. Μία πιο κοντά σε εμάς σύγχρονη μελέτη περίπτωσης είναι το φαινόμενο ορισμένων τηλεεξαγγελιστών που έπεσαν σε δυσμένεια τη δεκαετία του 80 και 90. Άνδρες που κινούσαν εκατομμύρια δολάρια υποσχόμενη θεραπεία αντικατάστασης σπόρων πίστης νομισματικών, ενώ ιδιωτικά ζούσαν διπλές ζωές απάτης, υπερβολών και κακοποίησης. Χρησιμοποιώντας το όνομα του Θεού για να εξαπατήσουν χήρες και συνταξιούχους, μπαίνουν σε μια επικίνδυνη κατηγορία. Η βίβλος προειδοποιεί στους Γαλάτες 6:7. «Μην εξαπατάτε τον εαυτό σας, ο Θεός δεν μπορεί να γελαστεί». Ο θανάσιμος κίνδυνος αυτής της ομάδας είναι αυτό που θα μπορούσαμε να ονομάσουμε το εφέ εμβολίου. Αν σου εγχυθεί μια μικρή και νεκρή δόση ενός ιού, το σώμα σου δημιουργεί αντισώματα και δεν μολύνεσαι πια από την πραγματική ασθένεια. Με τον ίδιο τρόπο, αυτά τα άτομα έχουν αρκετή θρησκεία για να νιώσουν ασφαλείς. Έχουν μια νεκρή δόση χριστιανισμού που τους εμβολιάζει ενάντια στην πραγματική αλήθεια. Νιώθουν προστατευμένοι. Πηγαίνουν στην εκκλησία, τραγουδούν τα τραγούδια. Είναι σαν κάποιος που φοράει μια σωσίβια ζώνη από μόλιβδο, νιώθουν αγκαλιασμένοι και προστατευμένοι από τη ζώνη, αλλά αυτή η ίδια προστασία είναι αυτή που θα τους βυθίσει στον πυθμένα του ωκεανού όταν έρθει η καταιγίδα. Για τον Θεό είναι σχεδόν αδύνατο να τους σώσει, γιατί είναι πεπισμένοι ότι είναι ήδη σωσμένοι. Ο άρρωστος που πιστεύει ότι είναι υγιής δεν πάει στον γιατρό. Και αν δεν πας στον γιατρό, πεθαίνεις από τη λίμωξη. Αλλά
Γιατί σου λέω όλα αυτά? Είναι για να σε τρομάξω και να έχεις εφιάλτες απόψε? Όχι. Είναι για να καταλάβεις τη σοβαρότητα του παιχνιδιού στο οποίο είμαστε. Η σύγχρονη ζωή, με τις διακρίσεις της Netflix, τα κοινωνικά δίκτυα και τον συνεχή θόρυβο, μας κάνει να νιώθουμε ότι όλα είναι ένα παιχνίδι, ότι πάντα υπάρχει ένα κουμπί επανεκκίνηση. Αλλά η ιστορία και η θεολογία μας φωνάζουν ότι αυτό είναι ψέμα. Η ζωή δεν είναι μια πρόβα. Είναι η μόνη παράσταση. Και η αυλαία θα πέσει. Η τελική στατιστική είναι αμήλικτη. 100 από κάθε 100 άνθρωποι πεθαίνουν. Το ποσοστό θνησιμότητας των ανθρώπων παραμένει 100%. Και όπως είδαμε στην τρίτη ομάδα, δεν υπάρχει επιπλέον χρόνος μετά το τελικό σφύριγμα. Η αμφιλεγόμενη ερώτηση που πρέπει να κάνεις στον εαυτό σου απόψε, ενώ κοιτάζεις αυτή την οθόνη, δεν είναι αν ο Θεός είναι αρκετά καλός για να σε σώσει. Η ερώτηση είναι αν εσύ είσαι αρκετά ειλικρινής για να αφεθείς να σωθείς. Σε ποια πλευρά της γραμμής είσαι εσύ? Είσαι ένας γνήσιος αναζητητής ή φλερτάρεις με τον κινησμό της τέταρτης ομάδας? Παίζεις με τη θρησκεία όπως αυτή της 8ης ομάδας ή έχεις μια πραγματική σύνδεση? Αν αυτό το ταξίδι στα αρχεία της απαγορευμένης θεολογίας σου έχει ανοίξει τα μάτια έστω και λίγο, κάνε κάτι γι' αυτό. Πάτα το κουμπί «Μου αρέσει» τώρα αμέσως. Όχι από ματαιοδοξία, αλλά γιατί βοηθά τον αλγόριθμο να δείξει αυτό το μήνυμα σε κάποιον που ίσως είναι έτοιμος να διασχίσει αυτή τη γραμμή χωρίς να το ξέρει. Θα μπορούσες να σώσεις κάποιον μόνο με ένα κλικ. Και αν είσαι γενναίος και θέλεις να ανακαλύψεις τα μυστήρια που η σύγχρονη εκκλησία φοβάται να αγγίξει, εγγράψου και ενεργοποίησε το κουδούνι. Γιατί στο επόμενο ντοκιμαντέρ θα αποκαλύψουμε κάτι ακόμα μεγαλύτερο, κάτι που έχει κρυμμένο κάτω από το Βατικανό για αιώνες. Πιστεύεις ότι είναι δίκαιο να υπάρχει ένα σημείο μη επιστροφής? Ή πιστεύεις ότι το έλεος πρέπει να είναι άπειρο ανεξάρτητα από το κόστος? Άφησε την ειλικρινή σου γνώμη στα σχόλια. Τα διαβάζω όλα και θέλω να ξέρω τι πιστεύεις.